Καλησπέρα και καλή χρονιά. Καλώς ήρθατε στους διαλόγους, στην πρωτοβουλία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, που υλοποιούνται μαζί με τη δημοσιογραφική επιμέλεια του μη κερδοσκοπικού δημοσιογραφικού οργανισμού IMED, που σκοπό, όπως πολύ καλά γνωρίζετε πια, έχει να ανοίγει την δημόσια συζήτηση και να δίνει το λόγο τόσο σε επιφανείς συνομιλητές, όσο όμως και σε όλους εσάς που μας παρακολουθείτε όλα αυτά τα χρόνια. Είναι οι πρώτοι διάλογοι της νέας χρονιάς, οι πρώτοι διάλογοι του 2021 και γίνονται σε μια συγκυρία που θα μπορούσε να παρομοιαστεί ενδεχομένως με το μαρτύριο της σταγόνας. Μια σταγόνα που δεν θα ήταν τίποτα άλλο από το ίδιο το εμβόλιο, για παράδειγμα, κυριαρχεί στην επικαιρότητα και στις ζωές μας το εμβόλιο κατά του κορονοϊού. Πριν από ένα χρόνο, στις 11 Ιανουαρίου συγκεκριμένα του 2020, στην Κίνα καταγράφεται επισήμως τουλάχιστον ο πρώτος νεκρός από τον άγνωστο ιό. Σήμερα, μετά από 99 εκατομμύρια κρούσματα και 2 εκατομμύρια θανάτους παγκοσμίως, η ανθρωπότητα προσπαθεί να γυρίσει σελίδα ή να κάνει restart, όπως λέμε πολύ συχνά. Γι' αυτό και εμείς εσκεμμένα χρησιμοποιούμε αυτή τη λέξη. Τη δανειζόμαστε ουσιαστικά από την καθομιλουμένη και ας μην είναι ενδεχομένως στα ελληνικά δόκιμος όρος, γιατί υπάρχει επανεκκίνηση. Νομίζω όμως ότι το βασικό ερώτημα εδώ πέρα είναι να καταλάβουμε εάν μπορούμε να μιλάμε για επανεκκίνηση και αν ναι, για ποια επανεκκίνηση, πάνω σε τι πάμε, εάν πηγαίνουμε να επανακινήσουμε. Στρέφουμε λοιπόν το βλέμμα μας και εμείς στη σημερινή μας συζήτηση στο εμβόλιο, το οποίο ήδη, όπως πολύ καλά γνωρίζουμε όλοι, χορηγείται στο λεγόμενο ανεπτυγμένο κόσμο. Τι γίνεται όμως με τον υπόλοιπο πλανήτη, γιατί μιλάμε για μια πανδημία και αυτά τα δύο δεν ταιριάζουν. Δηλαδή, επιμέρους διάθεση του εμβολίου και μία πανδημία που πλήττει ολόκληρο τον πλανήτη. Θα τα συζητήσουμε όλα αναλυτικά, παρόλο που δεν έχουμε προφανώς τελειώσει ακόμα με τον κορονοϊό. Οι διάλογοι σήμερα ανοίγουν μια κουβέντα για τα μέχρι τώρα διδάγματα αυτής της περιπέτειας στην επιστήμη, την κοινωνία και στη μεταξύ τους σχέση. Θα τα συζητήσουμε όλα αυτά με τους προσκεκλημένους που βλέπετε να είναι μαζί μας σήμερα, τον ομότιμο καθηγητή κυταρικής βιολογίας στο Χάρβαρντ, ομότιμο καθηγητή γενετικής και αναπτυξιακής βιολογίας στο Collège de France, αλλά και πρόεδρο του Εθνικού Συμβουλίου Έρευνας, Τεχνολογίας και Καινοτομίας, κύριο Σπύρο Αρταβάνη Τσάκωνα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που αποδεχτήκατε την πρόσκληση και είστε σήμερα εδώ μαζί μας, κύριε Αρταβάνη. Την καθηγήτρια φιλοσοφίας και βιοειθικής, διευθύντρια σπουδών του προγράμματος μεταπτυχιακών σπουδών Βιοειθική και Διευθύντρια του Εργαστηρίου Βιοειθικής του Πανεπιστημίου Κρήτης, κυρία Σταυρούλα Τσινόρεμα. Σας ευχαριστούμε και εσάς θερμά, κυρία Τσινόρεμα, για την παρουσία σας σήμερα στη συζήτησή μας. Και τον Διευθυντή του τομέα Φιλοσοφίας και αναπληρωτή, καθηγητή σύγχρονης φιλοσοφίας του Τμήματος Ιστορίας και Φιλοσοφίας της Επιστήμης του Πανεπιστημίου Αθηνών, κύριο Αντώνη Χατζημοϊσή. Καλησπέρα και σε εσάς. Καλώς ήρθατε, κύριε Χατζημοϊσή, και σας ευχαριστούμε που είστε σήμερα μαζί μας. Αργότερα, κατά τη διάρκεια της συζήτησής μας, θα παρακολουθήσουμε και μια μαγνητοσκοπημένη συνέντευξη από τον συγγραφέα βιβλίων επιστημονικής φαντασίας, Ted Chiang, ο οποίος κάνει μια ιδιαίτερη παρομοίωση της πανδημίας με τη λογοτεχνία και το σινεμά και ουσιαστικά, όπως θα τον ακούσουμε να λέει, αναζητά και προσεγγίζει το θέμα του κορονοϊού μέσα από το πρίσμα των θεωριών συνωμοσίας. Έχουν και αυτές την θέση τους στην επικαιρότητα, έτσι όπως την παρακολουθούμε. Η συνέντευξη, πρέπει να πω, ότι πραγματοποιήθηκε εν ώψη της συμμετοχής του συγγραφέα ως ομιλητής στο SNF Nostos Conference, που πρόκειται να πραγματοποιηθεί τον Ιούνιο και συγκεκριμένα 24 και 25 Ιουνίου του 2021, με θέμα ανθρωπότητα και τεχνητή νοημοσύνη. Ένα πρώτο ερώτημα ή μια πρώτη ενδεχομένως απορία που γεννάται σε όσους μας παρακολουθείτε είναι η σύνθεση των ομιλητών σήμερα, και αυτό γιατί θέλαμε να προσεγγίσουμε, έτσι θα μπορούσε να πει κανείς, λίγο πιο υπαρξιακά, και τι εννοώ με αυτό τον όρο, αυτού του είδους την επανεκκίνηση, και αν είναι επανεκκίνηση και όλα αυτά που είπα στην εισαγωγή μου, είναι ότι ουσιαστικά θέλουμε να δούμε πώς όλη αυτή η ιστορία γύρω από την πανδημία δεν αφορά μόνο τις ιατρικές επιστήμες, δεν είναι μόνο ένα υγειονομικής φύσεως ζήτημα, αλλά αφορά εξίσου τις κοινωνικές επιστήμες, αφορά εξίσου και αγγίζει πάρα πολύ λεπτά ηθικής σημασίας ζητήματα, αφορά, αν θέλετε, και τον συνδυασμό όλων
αυτών των θεμάτων και όλων αυτών των επιστημονικών πεδίων. Εξού και οι 3 συνομιλητές που έχουμε τη χαρά σήμερα να έχουμε μαζί μας. Μαζί μας όμως θέλουμε και όλους εσάς που περιμένουμε να μας στείλετε τις ερωτήσεις σας, τα σχόλιά σας, είτε στο site μας snfdialogues.org/questions, αλλά και μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, τόσο στο Facebook όσο και στο Instagram μας βρίσκεται SNF Dialogues. Περιμένουμε λοιπόν τη συμμετοχή σας. Πρέπει να πω ότι ήδη έχουμε λάβει αρκετά μηνύματα και αρκετά σχόλια και τοποθετήσεις από όσους μας παρακολουθείτε, από όταν κιόλας ανακοινώσαμε το επόμενο, το σημερινό δηλαδή θέμα συζήτησης και φυσικά τους συνομιλητές που θα έχουμε μαζί μας. Το πρώτο μου ερώτημα, κοινό και για τους 3, εάν γίνεται με μία φράση, ξεκινώντας από τον καθένα από εσάς, τι το καινούριο αισθάνεστε τόσο επιστημονικά όσο και προσωπικά, ο καθένας και η κάθε μία αντίστοιχα, ότι έχετε αποκομίσει από όλη αυτή την περιπέτεια σήμερα, τόσο, ξαναλέω, ως επιστήμονες, όσο όμως και ως άνθρωποι. Κύριε Αρταβάνη, ξεκινώ από εσάς. Μία φράση θέλετε, ότι η επιστήμη και η έρευνα δεν είναι πολυτέλεια, αλλά είναι αναγκαιότητα αυτή τη στιγμή. Και θα είναι αναγκαιότητα για πάρα πολύ καιρό ακόμα. Κυρία Τσινόρεμα. Συμφωνώντας με τη φράση του κυρίου Αρταβάνη, να προσθέσω ότι μας φέρνει μπροστά σε μια ευθύνη να επαναπροσδιορίσουμε τη σχέση μας με όλο το οικοσύστημα. Να καταλάβουμε ποιος είναι ο ορθός τρόπος συμπεριφοράς στη σχέση μας και με τα άλλα έμβια όντα και ολόκληρο τον πλανήτη. Κύριε Χατζημοϊσή. Νομίζω ότι αυτό το οποίο κυρίως μας δίδαξε ήταν οι δυνατότητες αλλά και τα όρια μας. Σημειώνοντας μάλιστα ότι κάποια από τα όρια είναι πολύ σημαντικά όταν τα θέτουμε οι ίδιοι στον εαυτό μας. Ταυτόχρονα όμως έδειξε με καινοφανή τρόπο τα ωφέλη που μπορούμε να αποκομίσουμε αν θέσουμε τις δεξιότητές μας προς τη δημιουργία ενός κοινού αγαθού, όπως είναι η δημόσια υγεία. Αυτό. Έχετε βάλει νομίζω και οι 3 τους μεγαλύτερους άξονες της σημερινής μας συζήτησης. Κύριε Αρταβάνη, ξεκινώ από εσάς. Είστε ένας επιφανής επιστήμονας με μεγάλη εποπτεία των εξελίξεων και στο εξωτερικό, δεδομένου ότι ζείτε στην Αμερική. Μπορείτε με απλά λόγια να μας εξηγήσετε τι χρειάστηκε ουσιαστικά να γίνει για να καταφέρουν οι επιστήμονες να φτάσουν στο εμβόλιο τόσο γρήγορα? Έχει γίνει πολύ φασαρία βέβαια για το γεγονός ότι το εμβόλιο κατασκευάστηκε μέσα σε πάρα πολύ λίγο χρονικό διάστημα. Αλλά γυρνώντας στην πρώτη κουβέντα που σας είπα, για να μπορέσει να γίνει αυτό το πράγμα, αυτό έχει βασιστεί σε δουλειά που έχει τις τελευταίες 2 δεκαετίες σχεδόν. Και γι' αυτό λέω ότι η έρευνα, η βασική έρευνα, η οποία μπορεί να μεταφραστεί σε φάρμακα, μπορεί να καταφραστεί σε αγαθά για την υγεία του ανθρώπου, βασίζεται σε βασική έρευνα. Δεν μπορεί να γίνει το φάρμακο χωρίς να υπάρξει από πίσω βασική έρευνα. Λοιπόν, αυτό η τεχνολογία με την οποία κατασκευάστηκαν τα πρώτα εμβόλια είναι μια τεχνολογία που είναι καινούρια. Και μας έδειξε επίσης ότι αυτή η προσέγγιση με αυτή την τεχνολογία δουλεύει και είναι μια προσέγγιση η οποία δεν είναι μόνο καλή για να φτιάχνει κανείς εμβόλια, αλλά μπορεί να αντιμετωπίσει διάφορα άλλα πράγματα στο μέλλον, διάφορα ασθένειες στο μέλλον. Είναι και πολύ αυτό σημαντικό. που λέτε... Αυτό που λέτε είναι και ένα από τα επόμενα ερωτήματά μου. Ποια είναι τα κεκτημένα αυτής της διαδικασίας? Επιτρέψτε μου ωστόσο να μείνω λίγο σε αυτό το τρίπτυχο, αν θέλετε, το οποίο μόλις θίξατε και να το αντιστρέψω. Μας μιλήσατε για την έρευνα τόσων χρόνων. Μας μιλήσατε για το είδος της τεχνολογίας και ούτω καθεξής. Δεν επαναλαμβάνω, μόλις σας ακούσαμε. Ωστόσο υπάρχει και το τρίπτυχο το οποίο λέει ότι είναι ένας νέος ιός, τον οποίο εξ ολοκλήρου δεν γνωρίζουμε.
Είναι μια νέα τεχνολογία η οποία δεν έχει εφαρμοστεί για να γνωρίζουμε όλα τα δεδομένα της εφαρμογής της και όλο αυτό έρχεται και κυκλώνεται από το πολύ σύντομο χρονικό διάστημα που όλα αυτά έχουν λάβει χώρα. Εδώ λοιπόν θέλω να ακούσουμε την τοποθέτησή σας, γιατί είναι ένα τρίπτυχο στο οποίο δεν μπορεί κανείς εύκολα να πατήσει κάπου για να δώσει το περιθώριο αμφιβολίας σε κάποιο άλλο. Είναι ουσιαστικά 3 αναπάντητα ερωτήματα. Είναι 3, αν θέλετε, τρία βασικά σημεία που δημιουργούν μια ανασφάλεια. Θα το πω πάρα πολύ έτσι ουδέτερα. Κυρία Μπουσδούκου, δεν τίθεται θέμα ότι κάθε ένα καινούριο φάρμακο, όποιο και να είναι αυτό, έχει μέσα του κάποια ανασφάλεια, γιατί δεν ξέρουμε αρκετά δεδομένα. Η ασπιρίνη, εντάξει, και η ασπιρίνη ακόμα, αυτή τη στιγμή έχει κάποια ανασφάλεια. Λοιπόν, δεν τίθεται θέμα ότι η αμφιβολία για το πόσο σίγουρο είναι ένα φάρμακο είναι λογική. Από την άλλη μεριά, αν με ρωτήσετε αν θα κάνω εγώ το εμβόλιο ή όχι, θα σας πω θα το κάνω όσο μπορώ πιο γρήγορα. Αν με ρωτήσετε θα το δώσω στην κόρη μου να το κάνει, θα σας πω όσο μπορώ πιο γρήγορα. Τώρα, από εκεί και πέρα, καθένας το αντιμετωπίζει το πράγμα διαφορετικά, αλλά είναι λιγάκι φιλοσοφικό το πράγμα. Για τον κύριο Χατζημποϊσή και για την κυρία Συνέβρα δεν είναι θέμα ιατρικό πια. Επίσης, να σας πω από την αρχή, επειδή μας ακούει κόσμος, ότι εγώ δεν είμαι γιατρός. Λοιπόν, ό,τι σας πω είναι καθαρά δική μου άποψη, εντάξει. Ό,τι σας πω θα υπάρχουν άνθρωποι σίγουροι οι οποίοι διαφωνούν μαζί μου, αλλά θα σας πω τι νομίζω εγώ. Λοιπόν, ναι, μια καινούρια τεχνολογία, ένα καινούριο φάρμακο έχει οπωσδήποτε μαζί του, κουβαλάει κάποιες αμφιβολίες. Αλλά από την άλλη μεριά, αν κοιτάξετε τα νούμερα που υπάρχουν, τα δεδομένα, και μόνο σε αυτά μπορούμε να βασιστούμε, μικραίνει κάθε τόσο. Όσο περισσότεροι άνθρωποι παίρνουν το εμβόλιο και δεν παθαίνουν τίποτα, μικραίνει η αμφιβολία αυτή, προφανώς. Εντάξει. Αναμφισβήτητα πάλι θα υπάρχουν άνθρωποι που το αμφισβητούν. Για διάφορους λόγους. Φιλοσοφικούς. Υπάρχουν άνθρωποι που σου λένε δεν υπάρχει ο ιός. Ότι αυτό είναι ένα κατασκεύασμα πολιτικό ή δεν ξέρω εγώ τι. Λοιπόν, εκεί θα φτάσουμε και σε αυτό το σημείο, όμως αισθάνομαι, και διορθώστε με αν το αντιλαμβάνομαι λάθος, ότι υπάρχει μια κλιμάκωση αυτών. Δηλαδή το δεν αναγνωρίζω τον ιό μέχρι το έχω σοβαρές ανασφάλειες και αμφιβολίες για το εάν θα το κάνω, αν δεν θα το κάνω, αν θα προλάβω να το κάνω, αν θα έρθει η σειρά μου, αν με έχουν υπολογίσει να το κάνω. Είναι δηλαδή μια ολόκληρη κλίμακα. Το αν έχουν με υπολογίσει να το κάνω, αυτό είναι μια άλλη κουβέντα. Εντάξει, αυτή είναι μια τελείως διαφορετική κουβέντα. Και το αν η Ευρώπη που θα πάρει πρώτα τα εμβόλια, και η Αμερική στην περίπτωση, από την Αφρική, και αν αυτό είναι σωστό ή πρέπει να γίνει, είναι κάτι που είναι άλλη ιστορία αυτή. Και εγώ πιστεύω δεν τίθεται. Μπορώ να σας πω ότι πιστεύω εγώ, αλλά δεν νομίζω ότι ενδιαφέρει πολύ κόσμο. Όχι, ενδιαφέρει πάρα πολύ κόσμο και είναι ο λόγος που σας έχουμε σήμερα κοντά μας, κύριε Αρταβάνη. Οπότε... Είναι απαράδεκτο για μένα. Δηλαδή το ότι στη Αφρική δεν θα πάρει τα εμβόλια, το ότι στη Νότια Αφρική φτιάχνουν εμβόλιο, το οποίο το βάζουν μέσα σε μια φάκελο και το στέλνουν στην Ευρώπη, το κατασκευάζουν εκεί και το στέλνουν στην Ευρώπη, το βρίσκω ηθικά όχι πολύ εύκολο να το υποστήριξει κανείς. Για μένα. Βλέπω ότι συμφωνεί και η κυρία Τσινόρεμα. Κυρία Τσινόρεμα, έρχομαι αμέσως σε εσάς. Δεν θέλω να φύγουμε από το προηγούμενο σημείο το οποίο έθιξε και στο οποίο τοποθετήθηκε ο κύριος Αρταβάνης, γιατί έχουμε δεχθεί ένα ερώτημα σχετικό με αυτό που συζητούσαμε προηγουμένως και έρχεται και τίθεται και προς εσάς, κύριε Αρταβάνη, συγκεκριμένα. Μπορούμε να το δούμε το μεταξύ στις οθόνες μας. Ερώτηση προς τον κύριο Αρταβάνη. Να πω ότι είναι ανώνυμο με ό,τι συνεπάγεται αυτό και δεν αναφέρεται καμία πηγή σε αυτά τα οποία λέει το ερώτημα. Γνωρίζουμε ότι τα εμβόλια βρίσκονται σε φάση β. Οι εταιρείες παρασκευής τους
το αναφέρουν ξεκάθαρα στις εκθέσεις τους προς τους αρμόδιους οργανισμούς. Δεν έχει περάσει ο απαιτούμενος χρόνος και δεν έχουν γίνει τα απαραίτητα τεστ σύμφωνα με τους απαιτητικούς ευρωπαϊκούς, αμερικανικούς εγχώριους κανονισμούς, ώστε το κάθε εμβόλιο να χαρακτηριστεί ασφαλές και αποτελεσματικό για το ευρύ κοινό. Είναι πάρα πολύ μεγάλο το ερώτημα, να πω σε όποια μας το έχει στείλει. Γι' αυτό έτσι έχουμε προσπαθήσει να κρατήσουμε το κεντρικό περιεχόμενο. Η έγκριση του εμβολίου για να χρησιμοποιηθεί έχει γίνει μέσω από κρατικές, ας πούμε, το FDA στην Αμερική και οι ανάλογοι οργανισμοί στην Ευρώπη. Λοιπόν, αυτοί έκριναν με τα κριτήρια τα οποία χρησιμοποιούν ότι αυτό είναι αρκετά ασφαλές. Από εκεί και πέρα, εγώ τουλάχιστον δεν μπορώ να απαντήσω με πολύ συγκεκριμένα δεδομένα στον κύριο ή στην κυρία που ρώτησε αυτή την ερώτηση, γιατί όπως σας είπα από την αρχή δεν είμαι ειδικός. Από αυτό που μπορώ να πω είναι ότι τα στοιχεία που έχω δει εγώ προσωπικά είναι αρκετά για να με πείσουν να κάνω το εμβόλιο όσο μπορώ πιο γρήγορα. Διότι ο κίνδυνος του να πεθάνω από τον κορονοϊό είναι πάρα πολύ μεγαλύτερος από τον κίνδυνο του να πεθάνω από το εμβόλιο. Αυτό είναι. Κυρία Τσινόρεμα, τι ηθικά ζητήματα αναδύονται ευρύτερα για να μας εισάγετε κιόλας και στο θέμα της βιοηθικής? Κυρία Μπουσδούκου, το θέμα που συζητάμε των εμβολίων εμπλέκει ηθικά ζητήματα και γι' αυτό και ευχαριστώ που μου δίνετε το λόγο, μείζωνος σημασίας ηθικά ζητήματα. Το πρώτο που θέλω να πω σε συνέχεια των προβληματισμών που ήδη εξέφρασε ο κύριος Αρταβάνης είναι ότι έχουμε έναν ιό με μια εξαιρετικά αβέβαιη συμπεριφορά. Έχουμε έναν ιό τον οποίο όμως κατάφεραν Κινέζοι επιστήμονες μέσα σε ελάχιστο χρόνο να αποκωδικοποιήσουν το γονιδίωμά του. Αυτό είναι ένα τεράστιο επίτευγμα της επιστήμης. Αν πάμε 100 χρόνια πίσω, στην Ισπανική γρίπη δεν υπήρχε τέτοια δυνατότητα της επιστήμης. Αυτό είναι τεράστιο επίτευγμα, δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Μπορέσαμε και αποκωδικοποιήσαμε το RNA του. Αυτό μας έδωσε και τη βάση να μπορέσουμε να αναπτύξουμε γρήγορα εκείνες τις πειραματικές μεθόδους και τις κλινικές δοκιμές που χρειάστηκαν για να φτάσουμε και στα εμβόλια και σε θεραπείες. Πάρα πολύ κρίσιμο θέμα. Δεύτερον, τι μας δίδαξε αυτό? Κάτι που το ξέρουμε από την ιστορία της επιστήμης έτσι κι αλλιώς. Εγγεγραμμένη μέσα στην επιστημονική αναζήτηση είναι η αβεβαιότητα. Είναι δηλαδή το είδος της αλήθειας που αντίθετα με το δόγμα, εννοώ η επιστημονική αλήθεια, είναι πάντα επιλαθεύσιμη, πάντα διορθώσιμη, πάντα ελέγξιμη. Και το μεγάλο επίτευγμα σήμερα είναι ότι μέσα από αυτή την αναζήτηση έχουμε φτάσει στο σημείο να έχουμε εμβόλιο, να έχει ελεγχθεί πάνω από 2 μήνες τώρα χορηγείται στον πληθυσμό, να έχουν γίνει αξιόπιστες κλινικές δοκιμές, να έχουν περάσει από πολύ σκληρούς ελέγχους των ρυθμιστικών αρχών που ανέφερε και ο κύριος Αρταβάνης σε πολλές χώρες της γης. Ας μην ξεχνάμε ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν τουλάχιστον 5 εμβόλια τα οποία χρησιμοποιούνται σε πληθυσμούς σε παγκόσμιο επίπεδο. Έχουμε της Pfizer, της Moderna, της Οξφόρδης, το Sputnik και το κινέζικο, αν μη τι άλλο. Οι ασιατικές χώρες παίρνουν το κινέζικο και το ρωσικό. Έχουμε δεδομένα, κυρία Μπουσδούκου, γι' αυτό δεν πολύ συμφωνώ με αυτό που γράφτηκε στο σχόλιο, στο ερώτημα που έγινε, διότι οι ρυθμιστικές αρχές έχουν ελέγξει. Ήδη έχουμε και τις πρώτες θεωρήσεις και εκτιμήσεις των νομοτέχνων, το peer reviewing. Έχουμε ήδη σε πολύ σημαντικά περιοδικά του κόσμου, όπως είναι το Lancet και το New England Journal of Medicine, έχουμε ήδη αναλύσεις που έχουν γίνει με peer reviewing και τα δεδομένα είναι πάρα πολύ ενθαρρυντικά. Ενθαρρυντικά ασφαλώς ως προς την ασφάλεια του εμβολίου, αλλά και την αποδοτικότητα και την αποτελεσματικότητα και την ανοσογονικότητά του. Επομένως, ένα μεγάλο δίδαγμα για όλους εμάς τους πολίτες είναι οτιδήποτε κάνουμε για να προστατεύσουμε το ύψιστο αγαθό,
που είναι το αγαθό της υγείας και επομένως της ανθρώπινης ζωής, σε ατομικό και συλλογικό επίπεδο, πρέπει να ξεκινάει με την εμπιστοσύνη στη μαρτυρία, στα επιστημονικά δεδομένα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν, με βάση τα επιστημονικά δεδομένα που έχουμε και παρά τις πολλές ανοιχτές αβεβαιότητες που πρέπει ακόμα να λυθούν, δεν υπάρχει θέμα ότι το εμβόλιο είναι η μόνη χαραμάδα αισιοδοξίας για να ξεκινήσουμε το restart για το οποίο μιλήσατε νωρίτερα. Κατά τα λοιπά, περιμένω να δω ένα καλό επιχείρημα ενάντια στη χρήση του εμβολίου τη στιγμή που δεν έχουμε άλλο μέσο να προστατευτούμε. Έχουμε κι άλλα, αλλά είναι μόνο συμπληρωματικά, τα παραδοσιακά που τα ξέρουμε από την εποχή του λοιμού των Αθηναίων στην αρχαία Ελλάδα, δηλαδή την φυσική αποστασιοποίηση κλπ. Μάλιστα, αλλά αυτά δεν είναι αρκετά για να σώσουν ζωές από ένα φωνικό ιό που σκοτώνει. Επομένως, νομίζω ότι με βάση τη μαρτυρία και την συνεχή αναζήτηση που κάνουμε και τη συνεχή επιβεβαίωση, μέχρι που να διαψευστούν αυτά τα δεδομένα που σας είπα, είναι η χαραμάδα αισιοδοξίας, το επαναλαμβάνω, για να πάμε μπροστά. Πάντως, επιτρέψτε μου να σημειώσω την πάρα πολύ μεγάλη συζήτηση που έχει ανοίξει για την δυνατότητα επιλογής των πολιτών να μην κάνουν το εμβόλιο. Τι αυτό συνεπάγεται, εάν υπάρχουν ηθικά όρια του να συνεπάγεται κάτι αυτό από μόνο του, δηλαδή ή την έχουν ρεαλιστικά αυτή την ελευθερία επιλογής, ή κάπου αύριο μεθαύριο θα αποκλειστούν, να το πω πάρα πολύ απλά, από κάποια δραστηριότητα, ή θα έχουν μία άλλη αντιμετώπιση, ή θα είναι κάπως καταγεγραμμένοι ως ανεμβολίαστοι. Και όλη αυτή τη συζήτηση, έτσι όπως έχει εξελιχθεί, συνδυαστικά το απευθύνω κυρία Τσινόρεμα πρωτίστως σε εσάς και κύριε Χατζημοϊσή αμέσως μετά ο λόγος σε εσάς, και για το πιστοποιητικό εμβολιασμού. Σε τι δηλαδή και μέχρι πού μπορεί να διαφέρει ο συμπολίτης μου που έχει εμβολιαστεί με εμένα που δεν έχω εμβολιαστεί και το αντίστροφο, ως προς την ίση πρόσβαση, το να απολαμβάνουμε τα ίδια, να μπορούμε να έχουμε πρόσβαση στα ίδια αγαθά και με ισότιμο τρόπο ουσιαστικά. Στο να ταξιδεύουμε, για να μην το λέω πολύ περιφραστικά. Ένα παράδειγμα που ακούγεται πάρα πολύ έντονο. Αν απευθύνεται το ερώτημα σε μένα. Ναι, ελάτε κυρία Τσινόρεμα. Ναι, κοιτάξτε, θέσατε πάρα πολλά ζητήματα. Είναι ηθικοκοινωνικά, πάρα πολλά. Ένα είναι, για να το πω πιο απλά. Είναι ένα. Αν θα έχει ίση αντιμετώπιση όποιος έχει εμβολιαστεί με όποιον επιλέξει να μην εμβολιαστεί. Αυτό είναι ένα, που είναι ένα ζήτημα δικαιοσύνης. Υπάρχει όμως και ένα άλλο που θίξατε στην αρχή, που είναι αυτό της αυτοδιάθεσης και της ατομικής αυτονομίας κάποιου να πει όχι σε μία παρέμβαση στο σώμα του. Οπότε συμπλέκονται εδώ δύο διακυβευόμενες αρχές κατ' εμέ. Η μία είναι το δικαίωμα του αυτοκαθορισμού και της επιλογής, θα πει κάποιος, άρα δεν μπορείτε να παρέμβετε στο σώμα μου, να μου κάνετε οποιαδήποτε ιατρική πράξη, εάν δεν δώσω τη συνένεσή μου, και επί της αρχής θα συμφωνήσω. Γι' αυτό έχει σημασία να ξεκινήσουμε ηθικά μιλώντας με το εθελούσιο του εμβολιασμού, κατόπιν όμως ορθής, έγκυρης, αξιόπιστης ενημέρωσης. Όλα όσα λέγαμε νωρίτερα και άλλα πολλά. Ένα λοιπόν είναι να ξεκινήσουμε με τη σημασία όλοι εμείς ως μέρος της άσκησης δικαιώματος ελευθερίας να κατανοήσουμε ότι έχουμε και την υποχρέωση να σεβόμαστε και την ελευθερία των άλλων, ότι έχουμε δηλαδή και ευθύνες όταν ασκούμε δικαιώματα ελευθερίας, και είναι ευθύνη μας εδώ, αν θέλετε, και απέναντι στον εαυτό μας, και το συζητώ αυτό. Δεν είναι ακόμα σίγουρο κατά πόσον τα εμβόλια εμποδίζουν τη μεταδοτικότητα του ιού, αλλά όπως και να έχει, αυτό είναι μια άλλη μεγάλη συζήτηση, αλλά όπως και να έχει, για να αποκτήσουμε συλλογική ανοσία θα πρέπει σε παγκόσμιο επίπεδο να εμβολιαστεί το 60 με 70% του πληθυσμού. Ξεκινώ όμως ως θέση αρχής, και θα έρθω στο θέμα της δικαιοσύνης, ότι οι εμβολιασμοί να είναι θελούσιοι. Οι λόγοι εδώ είναι επιστημονικοί.
σας είπα, αβεβαιότητα ως προς τη δυνατότητα μετάδοσης, ως προς τη μεταδοσιμότητας του εμβολιαστέντος, ως προς το πόσο κρατάει η ανοσία και άλλα πολλά ζητήματα τα οποία περιμένουμε να μας λύσει η επιστήμη. Είναι σε εξέλιξη έρευνες σχετικές. Το δεύτερο είναι πρακτικά ζητήματα. Σήμερα είναι πολύ μεγαλύτερες οι ανάγκες από ότι η δυνατότητα παρασκευής εμβολίων, και το βλέπετε πόσο δύσκολο είναι στις διαπραγματεύσεις που κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση, που κάνουν διάφορες χώρες, πώς οι φαρμακευτικές εταιρείες θα παραγάγουν περισσότερα από όσο μπορούν. Επομένως, τι νόημα έχει ένας υποχρεωτικός εμβολιασμός σε μια γενική ρύθμιση υποχρεωτικότητας, όταν δεν είναι δυνατόν αυτή τη στιγμή να πραγματοποιηθεί. Και άλλα ζητήματα ηθικά, όπως σας είπα, η θέση αρχής ξεκινάμε από την εθελούσια εμβολιαστική μας νοοτροπία και προτίμηση. Το άλλο θέμα που θίξατε, και είναι πάρα πολύ σημαντικό, το θέμα της δικαιοσύνης και της αποφυγής δυνητικά διακρίσεων με το να έχει κανείς ένα πιστοποιητικό εμβολιασμό. Και εδώ υπάρχουν πάρα πολλές διαστάσεις του προβλήματος, αλλά ας πάρω το πιστοποιητικό, το οποίο συζητείται πάρα πολύ και στην επικαιρότητα αυτόν τον καιρό. Κοιτάξτε, τι σημαίνει άραγε αυτή τη στιγμή ένα πιστοποιητικό εμβολιασμού, με όλες τις αβεβαιότητες που είπαμε νωρίτερα? Δηλαδή, ποιον προστατεύει τελικά? Άρα θα χώριζα τη συζήτηση για την υποχρεωτικότητα και τη χρήση αυτού του πιστοποιητικού, τη δυνητική, πέρα από την ιδιωτική χρήση του εμβολιαζομένου, να το έχει, να καταγράψει ο ίδιος κάπου, όπως παίρνουμε ένα πιστοποιητικό να πάμε στην Αφρική και κάνουμε το εμβόλιο κατά του κίτρινου πυρετού, να είναι δικό μας, να ξέρουμε πότε θα ξαναπάμε να κάνουμε την επόμενη δόση και ούτω καθεξής. Πέρα από αυτό, αυτή τη στιγμή, μάλλον να το πω καλύτερα, θα χώριζα σε δύο τη χρονική περίοδο με βάση την οποία θα συζητήσουμε το πρόβλημα της υποχρεωτικότητας του πιστοποιητικού. Τώρα δεν τίθεται για μένα σοβαρό θέμα να αξιοποιηθεί αυτό το πιστοποιητικό, πέρα από ιατρικούς λόγους που εξήγησα νωρίτερα. Διότι είναι τόσες οι αβεβαιότητες γύρω από τη μεταδοσιμότητα του ιού, ακόμα και από εμβολιασμένο άτομο, παραδείγματος χάρη, ή πόσο θα διαρκεί η ανοσία που θα μας δίνει το εμβόλιο, ώστε δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί, υπογραμμίζω, από μόνο του ο εμβολιασμός και το πιστοποιητικό του ως μέτρο προστασίας της δημόσιας υγείας. Αυτό μας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Δεύτερον, ένας εμβολιασμένος μπορεί να πάρει φόρα, να νομίζει ότι μπορεί να ταξιδεύει σαν να μην υπάρχει τίποτα άλλο, περιορισμός, ενώ όλοι γνωρίζουμε, και μας το λένε και οι ειδικοί, ότι πρέπει ταυτόχρονα με το εμβόλιο, επειδή έχουμε όλες αυτές τις αβεβαιότητες για τους άλλους, να λαμβάνουμε μέτρα, τα συμβατικά μέτρα για την προστασία μας, τις μάσκες, την υγιεινή και ούτω καθεξής. Υπάρχει ένας κίνδυνος λοιπόν να νομίζουμε ότι βρήκαμε τη λίδια λίθο της σωτηρίας μας, ενώ δεν την έχουμε βρει. Σε καμία περίπτωση, ούτε στη δεύτερη φάση για την οποία μίλησα, ότι όταν θα έχουν λυθεί όλες οι αβεβαιότητες οι σχετικές με το εμβόλιο και τις μεταλλάξεις του ιού που έρχονται, και προσπαθούμε και αυτές να τις κατανοήσουμε πώς θα αντιδράσουν στο εμβόλιο, ακόμα και στη δεύτερη φάση έχετε απόλυτο δίκιο και θέτετε το θέμα, οποιαδήποτε συζήτηση γίνει θα πρέπει να λαμβάνει υπόψη της ότι αυτό το πιστοποιητικό δεν θα πρέπει να γίνει ένα νέο μέσο διακρίσεων, διαχωρισμών και ανισοτήτων. Οπότε θέλει πάρα πολύ προσοχή στο ποια μέτρα θα ληφθούν, ώστε να αποφύγουμε αυτό που δεν θέλουμε. Αυτό που, να κρατήσουμε το κεκτημένο μας. Δηλαδή την απόρριψη οποιασδήποτε μορφής κοινωνικής διάκρισης αρνητικού χαρακτήρα. Απολύτως κατανοητό, κυρία Τσινόρεμα. Ευχαριστώ πολύ για αυτή την τοποθέτηση. Κύριε Χατζημοϊσή. Νομίζω ότι ο δημόσιος διάλογος γύρω από αυτά τα ζητήματα πολλές φορές μετεωρίζεται αφενός στο άκρο της ευπιστίας και αφετέρου στο άκρο της αιμονικής δυσπιστίας. Και τα δύο δεν συνάδουν με το επιστημονικό πνεύμα, το οποίο από μόνο του φιλοξενεί τα ερωτήματα, δέχεται το ίδιο να αμφιβάλλει για τον εαυτό του και διαρκώς επερωτά το πώς μπορεί να βελτιωθεί. Έχοντας συζητήσει με διάφορους επιστήμονες από τις βιοιατρικές επιστήμες το τελευταίο διάστημα, διαπιστώνω πως οι ίδιοι διαρκώς θέτουν προκλήσεις που προσπαθούν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και με αντικειμενικά κριτήρια να απαντήσουν.
πολύ πιο αυστηρά δηλαδή ελέγχουν οι ίδιοι το τι θα παρουσιάσουν στο κοινό, από ότι το κοινό θεωρεί ότι μπορεί το ίδιο να ασκήσει κριτική. Και κάποια βασικά δεδομένα. Το πρώτο εμβόλιο, αν δεν απατώμε, ιστορικά δημιουργήθηκε το 1796. Εδουάδρος Τζένερ, η ευλογιά. Η ευλογιά εξαφανίστηκε, θέλουμε να πιστεύουμε, από τον πλανήτη το 1976. Και ένας λόγος που πήρε σχεδόν 2 αιώνες ήταν και οι αντιεμβολιαστικές αιμονές. Δηλαδή, ένα επανερχόμενο κίνημα αντίδρασης στις προόδους που πιστοποιεί η επιστημονική έρευνα. Αυτή τη στιγμή, αν θέλετε, έχουμε την πολυτέλεια να διαφωνούμε για όλα αυτά τα ζητήματα, διότι οι περισσότεροι πολίτες του δυτικού κόσμου εγκαίρως εμβολιάζονται οι ίδιοι, εμβολιάζουν τα παιδιά τους. Και ένα πλήθος ασθενειών που μεταδίδονται με εύκολο τρόπο έχουν θωρακίζοντας την υγεία των πολιτών, κυρίως της κεντρικής και νότιας Ευρώπης. Και αυτό το διαπιστώσαμε ήδη από το πόσο καλά ανταποκριθήκαμε ως συστήματα δημόσιας υγείας, παρά τα επιμέρους προβλήματα, στο πρώτο κύμα της πανδημίας. Όσον αφορά διάφορα επιμέρους προβλήματα, τα οποία αφορούν συγκεκριμένα προϊόντα, τα υλικά που χρησιμοποιούν, το πλήθος των ανθρώπων που έχουν υποστεί διάφορες δοκιμές και τι είδους στατιστικά συμπεράσματα μπορούμε να συνάγουμε από αυτά, είναι σαφές ότι όσο πιο αποτελεσματικό εμφανίζεται ένα εμβόλιο, τόσο περισσότερες είναι οι δοκιμές στις οποίες έχει υποβληθεί. Δεν θα μπορούσαμε να παρουσιάζουμε κάτι ως αγαθό σε αυτό το τομέα, δίχως πρώτα να έχει περάσει από εξονυχιστικούς ελέγχους εντός των επιστημονικών εργαστηρίων της ίδιας της εταιρείας. Κατόπιν το FDA ή το EMI και οι άλλες αρμόδιες υπηρεσίες κάνουν περαιτέρω ελέγχους και όπως όλες αυτές οι υπηρεσίες έχουν ήδη ανακοινώσει, τα εμβόλια αυτά θα συνεχίσουν να ελέγχονται μέσω κυλιόμενων διαδικασιών. Δεν υπήρξε δηλαδή κάποιος γραφειοκράτης στις Βρυξέλλες που είπε «το εγκρίνουμε, τελειώσαμε». Όλα αυτά διαρκώς επιτηρούνται και διαρκώς επαναξιολογούνται. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα, όσον αφορά το ζήτημα, αν μπορώ να πω, του πιστοποιητικού εμβολιασμού, απλά θέλω να υπενθυμίσω ότι υπάρχουν πάρα πολλές χώρες στον πλανήτη αυτή τη στιγμή, ασχέτως πανδημίας, τις οποίες δεν μπορεί να ταξιδέψει κάποιος αν δεν έχει πρώτα εμβολιαστεί. Ναι, προφανώς. Το ανέφερε και η κυρία Τσινόρεμα. Παράδειγμα είναι αρκετά σημεία της Αφρικής με το παράδειγμα του γνωστού εμβολίου κατά του κίτρινου πυρετού. Πολύ ωραία. Θα έλεγα ότι είναι εύλογο να υπάρξει κάτι αντίστοιχο, τουλάχιστον για το προσεχές μέλλον και εντός του δυτικού κόσμου. Όσον αφορά τέλος το ζήτημα του αν κάποιος δικαιούται ή του αν είναι εύλογο να μην εμβολιαστεί, θα το έβρισκα εύλογο αν τον ονόμαζαν Ροβισόνα Κρούσο. Εάν δεν ζει μονήρης, απομονωμένος από την υπόλοιπη ανθρώπινη κοινότητα, ο μη εμβολιασμός του αυξάνει τις πιθανότητες να λειτουργεί στις επαφές του ως αιστεία υπερμετάδοσης. Και αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να λαμβάνει ο καθένας υπόψη του. Χωρίς να θέλω, κύριε Αρταβάνη, είναι ο λόγος εσάς να προσθέσω μόνο ένα στοιχείο. Τι γίνεται με τις περιπτώσεις εκείνες που το κολλάνε και το ξεπερνάνε και σχετικά ήπια? Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν το μεταδίδουν. Δεν σημαίνει ότι δεν το μεταδίδουν. Ακριβώς. Το μεταδίδουν. Μπορεί το ρωτώ αυτό γιατί οφείλω να μεταφέρω όλες τις απόψεις όπως ακούγονται. Αναπτύσσεται και μια θεωρία που λέει προτιμώ να το κολλήσω και να το περάσω, με ό,τι και αν σημαίνει αυτό, γιατί κανένας δεν ξέρει πώς θα το κολλήσει και πώς θα το περάσει. Από το να κάνω ένα εμβόλιο που δεν γνωρίζω. Ναι. Ωραία. Κυρία Ο κύριος Αρταβάνης έχει το λόγο γιατί έχει ώρα να μιλήσει, κυρία Τσινόρεμα, και μετά σε εσάς. Όπως είπαμε, όπως το είπε η κυρία Τσινόρεμα και όπως το ξέρουμε, εντάξει, έχει μαζί ορισμένους αγνώστους, ορισμένες άγνωστες παράμετρους.
όλα αυτά που είπαμε και περισσότερα ακόμα. Δεν ξέρουμε και τη βιολογία του ιού καλά. Τη μαθαίνουμε κάθε μέρα παραπάνω. Λοιπόν, το εμβόλιο όσο προχωράει, όπως είπε και ο κ. Χατζημοϊσής, αυτό είναι μια κυλιόμενη σκάλα. Όσο προχωράμε θα μαθαίνουμε περισσότερα. Και ανάλογα με τα δεδομένα και όχι με φιλοσοφικές τοποθετήσεις θα πρέπει να αντιδράσουμε. Τώρα, αν τα ξέρουμε όλα, τι είναι τη μεταδοτικότητα, τι θα μας κάνει το εμβόλιο όσον αφορά αν μπορούμε να μεταδώσουμε ή δεν μεταδώσουμε κλπ. Εάν αυτά τα λυθούν, από εκεί και πέρα ο δρόμος για μένα είναι καθαρός. Δηλαδή αυτό που είπε πάλι και ο κύριος Μωυσής, ο κύριος Χατζημοϊσής. Δεν μπορεί κάποιος ο οποίος ας πούμε δεν του κάνει κέφι ή δεν θέλει για φιλοσοφικούς λόγους, για θρησκευτικούς λόγους, για οποιοδήποτε λόγο, να μην κάνει το εμβόλιο. Δεν έπεται ότι εάν αυτός μπορεί να μεταδώσει, κατ' εμέ ή πρέπει να είναι Ροβινσόν Κρούσος ή να πρέπει κάπως να τον απομονώσουμε. Δεν μπορεί δηλαδή κάποιος ο οποίος του κάνει... όλοι είμαστε καταδικασμένοι να είμαστε ελεύθεροι, που λέει και κάποιος άλλος. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα από εκεί και πέρα έχουμε και ευθύνες στην κοινωνία. Τεράστιες ευθύνες στην κοινωνία. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορούμε έτσι ελαφρά να πούμε ότι εμένα δεν μου κάνει κέφι να κάνω το εμβόλιο, θα περιμένω, δεν ξέρω εγώ τι. Έχω ακούσει διάφορα και εγώ πάρα πολλά, κυρία Βουσδοκού. Συνεχώς, κάθε μέρα. Και σας λέω, από δικιά μου άποψη, εντάξει, το μόνο που μπορώ να πω υπεύθυνα είναι ότι θα το κάνω εγώ το εμβόλιο, γιατί πιστεύω με δεδομένα, όχι επειδή το πιστεύω θρησκευτικά, έτσι, μεταφυσικά, πιστεύω ότι τα δεδομένα λένε ότι είναι πιο επικίνδυνο να μην κάνεις εμβόλιο παρά να κάνεις εμβόλιο. Ναι. Κατανοητό. Πάντως η αλήθεια είναι ότι από την αρχή της πανδημίας έως και σήμερα βλέπουμε τους επιστήμονες να βγαίνουν μπροστά και στις κάμερες, μάλιστα περισσότερο από ποτέ ενδεχομένως. Πιο πολύ από ό,τι πρέπει, θα έλεγα. Αυτό τι σημαίνει, κύριε Αρταβάνη? Αυτό πρέπει να Γιατί το λέτε? Γιατί αυτό πρέπει να το αναλύσουν ψυχίατροι, φιλόσοφοι και άνθρωποι της βιοειθικής. Τι να σας πω, δεν ξέρω. Είναι όπως υπάρχει κάτι της μόδας. Αν θυμόσαστε στην κρίση της Ελλάδας, τα 10 τελευταία χρόνια, την τρομερή αυτή κρίση που περάσαμε, κάθε μέρα σε κάποια εφημερίδα θα υπήρχε κάποιος ο οποίος θα έλεγε την γνώμη του. 99% οι γνώμες ήταν οι ίδιες λίγο πολύ, γιατί δεν υπήρχε φάρμακο. Εντάξει. Λοιπόν, οι γνώμες ήταν ίδιες, αλλά με το να μιλάω εγώ βάζω το όνομά μου τώρα ήρθα στο Νιάρχο, με ξέρουν οι 500 άνθρωποι που κοιτάνε, ξέρουν τον Σπύρο Αρταβάνη. Μπορεί αυτό να έχει και σημασία για μένα, ας πούμε. Εντάξει. Από την άλλη, ο αντίλογος λέει ότι με αυτόν τον τρόπο εκλαϊκεύεται ο επιστημονικός λόγος, ο οποίος ταυτόχρονα φέρει και την όσο το δυνατόν πιο ολοκληρωμένη εγκυρότητα έναντι του δημοσιογράφου ή του πολιτικού, που συχνά πυκνά έτσι παίρνουν όλο το πεδίο. Συμφωνώ μαζί σας και είμαστε λέω σαν επιστήμονες, έχουμε κάνει μεγάλο λάθος να μην προσπαθούμε πιο πολύ να εκλαϊκεύσουμε ορισμένα πράγματα. Δεν τίθεται θέμα. Και αυτό και γι' αυτό λέω ότι ο κορονοϊός ξαφνικά έδωσε σε ανθρώπους που δεν είχαν ποτέ τους σκεφτεί βιολογία ή βιοιατρική, ας πούμε αφήσουμε τη βιοειθική κλπ, εντάξει, να δούνε ότι η έρευνα δεν είναι κάτι που την κάνουμε μερικοί ζουρλοί σαν και εμένα, κλεισμένοι σε ένα εργαστήριο απομονωμένοι, αλλά είναι κάτι το οποίο μπορεί να φέρει τεράστια ωφέλη στην κοινωνία. Εντάξει. Πάντως δεν έλειψαν και τα φαινόμενα. Επειδή αναφερθήκατε, ναι, κυρία Τσινόρεμα, τα βάζω όλο στο τραπέζι, γιατί ανοίγει πολύ το θέμα. Από τη μία είδαμε πάρα πολλοί επιστήμονες να παίρνουν και να έχουν τον πρώτο λόγο. Είδαμε επιστήμονες, όχι μόνο στην Ελλάδα, να στέκονται δίπλα στους πολιτικούς και στις ανακοινώσεις. Άρα να υπάρχει και μία άλλη εικόνα και μία άλλη συχνότητα. Και είδαμε όμως και ακούσαμε κυρίως
και τα φαινόμενα διγλωσσίας των επιστημόνων. Και δεν αναφέρομαι σε αυτό που συζητούσαμε αρχές της Άνοιξης, το φοράτε ή μη φοράτε μάσκα, που ερμηνεύτηκε τέλος πάντων ποικιλοτρόπως και κάπως το ξεπεράσαμε, κάπως εξοικειωθήκαμε και οι υπόλοιποι, οι πιο οι μη επιστήμονες, εν πάση περιπτώσει. Εδώ φτάσαμε και στο εάν μεταδίδεται ή όχι με τη μετάληψη της θείας κοινωνίας από επιστήμονες. Ακούστε, κυρία Μπουσδούκου, η θέση φιλοσοφική ή θεολογική καθενός είναι δικό του θέμα. Δεν μπορώ να επέμβω. Τι να σας πω. Εντάξει. Το βρίσκω απαράδεκτο όταν είναι μια τρομερά μεταδοτική ασθένεια να μην προσπαθούμε να κάνουμε τα πάντα. Μιλάτε για τις μάσκες, όπως είπε η κυρία Συνόρμα, την εποχή του Περικλή. Εντάξει, ο Περικλής πέθανε από πανόλη. Ξέρανε τι πρέπει να κάνουν. Πρέπει να βάζουν μακριά από τον άλλον. Η μάσκα το ίδιο πράγμα κάνει, δεν κάνει. Λοιπόν, αν υπάρχουν άνθρωποι που σου λένε δεν θέλω μάσκα. Δεν θέλω μάσκα. Ασχέτως αν αυτό είναι, είναι σαν να βρίζει την κοινωνία. Θα του είναι αδιάφορο για τους υπόλοιπους. Εγώ αυτό το βρίσκω απαράδεκτο. Να είσαι Ροβινσόν Κρούσος, εντάξει. Κάνε ό,τι θέλεις. Δεν υπάρχει θέμα. Αλλά αν δεν είσαι Ροβινσόν Κρούσος, δεν μπορείς να υποχρεώνεις τον άλλον να υποφέρει επειδή εσένα η φιλοσοφία σου λέει να κάνεις ένα πράγμα και όχι κάτι άλλο. Υπάρχει και κοινωνική, υπάρχει και συνολική ευθύνη. Πώς να το πω. Λοιπόν, οι άνθρωποι που βγαίνουν, μια στιγμή να σας πω, να τελειώσω με αυτό. Οι άνθρωποι που βγαίνουν και μιλάνε, εντάξει, εάν ακούσετε τον κύριο Τσιόδρα να σας δώσει μια γνώμη και αν ακούσετε εμένα, θα πρέπει να ακούσετε τον κύριο Τσιόδρα. Γιατί είναι ειδικός. Εγώ δεν είμαι ειδικός. Τώρα θα σας πω τι νομίζω εγώ. Έχω μια γενική βέβαια βιολογική, ας πούμε, μόρφωση και έτσι ξέρω να κρίνω ορισμένα πράγματα, αλλά δεν είναι όλοι αυτοί που βγαίνουν λοιμοξιολόγοι ή γενετιστές, πληθυσμιακοί γενετιστές κλπ. Υπάρχουν άνθρωποι που πάντως λένε κάτι σωστό, ας πούμε. Το οποίο στην πραγματικότητα αυτή τη στιγμή με όλα αυτά τα αγνώστια... Δεν βγήκαν πάντως μόνο οι εκπρόσωποι της Εκκλησίας να το υποστηρίξουν αυτό. Όχι, δεν μιλάω για την Εκκλησία. Ας κάνουν ό,τι θέλουν. Δεν είναι θέμα. Αυτό αναφέρω και εγώ. Το είπαν επιστήμονες και μόνο επιστήμονες, αλλά ειδικά και λοιμοξιολόγοι. Αλλά ας μην μπούμε σε τόση μεγάλη ανάλυση. Νομίζω όλοι μας ξέρουμε τι παρακολουθούμε και ο καθένας τι πράττει εν τέλει. Και όλο αυτό άλλωστε περιγράφεται και τόση ώρα. Ελάτε, κυρία Τσινόρεμα και κύριε Χατζημοϊσή, να σας ακούσουμε. Κυρία Μπουσδούκου, πάλι εδώ έχουμε ανοίξει μια σειρά πάρα πολύ σημαντικά θέματα ηθικού χαρακτήρα και ηθικού χαρακτήρα. Και θέλω να μιλήσω λίγο για την ηθική της δημόσιας επικοινωνίας. Διότι η δημόσια επικοινωνία οφείλει να υπακούει σε κανόνες ηθικούς κανόνες. Πρώτα απ' όλα, η πληροφορία όταν μεταδίδεται από έναν ειδικό, από έναν εμπειρογνώμονα, πρέπει να είναι αξιόπιστη. Δεύτερον, τα μηνύματα που στέλνουμε στην κοινωνία να μην είναι διφορούμενα. Δηλαδή να βγαίνουν μέλη της ίδιας επιστημονικής κοινότητας και να λένε πράγματα τα οποία ενδεχομένως καμιά φορά συγκρούνται το ένα με το άλλο. Γιατί είναι εκτιμήσεις τους και όχι data, όχι δεδομένα. Εδώ λοιπόν εγείρεται ένα ηθικό θέμα που φέρει κάθε επιστήμονας ως φορέας του επαγγέλματός του. Είναι η ευθύνη του επιστήμονα. Μετά είναι η ευθύνη των επιστημονικών κοινοτήτων, των αρμοδίων επιστημονικών κοινοτήτων και τέλος μια ευθύνη θεσμών. Οι θεσμοί και οι επιστημονικοί αλλά και οι δημόσιοι θεσμοί που επικοινωνούν και ευτυχώς με τους επιστήμονες για να διαμορφώσουν τη δημόσια πολιτική πρέπει να φροντίζουν ώστε η πληροφόρηση να έρχεται μέσα από αξιόπιστα κανάλια, κυρία Μπουσδούκου. Η αξιοπιστία είναι αυτή που εξασφαλίζει και την εμπιστοσύνη των πολιτών. Μερικές φορές κατηγορούμε τους πολίτες ότι είναι δύσπιστοι, καχύποπτοι, ότι καταφεύγουν σε συνωμοσιολογικές και ανορθολογικές θεωρίες. Να δούμε τις ρίζες του φαινομένου και να καταλάβουμε, νομίζω ότι χρειάζεται να το πούμε εμείς, και μιλώ για όλες τις επιστήμες τώρα, δεν μιλώ μόνο για τις βιοιατρικές επιστήμες, μιλώ και για τις κοινωνικές επιστήμες, μιλώ και για τη βιοηθική και για τη φιλοσοφία. Υπάρχει μία δημόσια ευθύνη
ειλικρίνειας, ορθής μεταβίβασης της πληροφορίας, και το ορθής εδώ σημαίνει κατάλληλης για τον αποδέκτη. Δεν μπορώ να βγαίνω και να λέω πολύπλοκα πράγματα και να μπερδεύω και να θολώνω και να δημιουργώ ασάφειες και δυσκολίες κατανόησης στο επίπεδο της ομάδας των πολιτών προς τους οποίους απευθύνομαι. Το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό θέμα, τη δημόσια επικοινωνία της επιστήμης, κυρία Μπουσδούκου, και αυτό πέφτει πάνω στους δικούς μας ώμους. Και όχι μόνο, θα μου επιτρέψετε, και στους ώμους τους δικούς σας των δημοσιογράφων. Γιατί εδώ και οι δημοσιογράφοι, κατά τη γνώμη μου, έχουν ευθύνη. Δηλαδή υπάρχει μια ηθική διάσταση και από τη σκοπιά της δημοσιογραφίας που διαμεσολαβεί την ειδική γνώση με την κοινωνία. Όλοι μαζί λοιπόν πρέπει να συνεργαστούμε και να συνεργαστούμε για να έρθει η σωστή πληροφορία στον αποδέκτη, στους πολίτες, σε όλους μας. Θα έβαζα και μία ακόμη παράμετρο. Προσωπικά, μιας και αναφέρεστε έτσι και στους δημοσιογράφους, συμφωνώ απολύτως μαζί σας και συμφωνώ απολύτως μαζί σας ως κοινό. Όχι ως δημοσιογράφος, πρωτίστως ως κοινό. Γιατί όλοι είμαστε κοινό, όπως και εσείς οι επιστήμονες είστε κοινό, και εσείς είστε και άνθρωποι που αντίστοιχα θα αποφασίσετε, μας το είπατε βέβαια και οι τρεις, αν έρθει η ώρα και η στιγμή και η ώρα της κρίσης, αν θα εμβολιαστείτε ή όχι. Δηλαδή, όλο αυτό που συζητάμε εν τέλει καταλήγει στο κοινό, στην κοινωνία. Είτε μιλάει κάποιος με το καπέλο του επιστήμονα του τάδε πεδίου, είτε του δημοσιογράφου. Θα έβαζα όμως σε αυτή τη σχέση και στο συγκεκριμένο τρίπτυχο του επιστήμονα, του δημοσιογράφου και το πολιτικό σύστημα, για να δούμε εδώ και αυτή τη συνομιλία που γίνεται, γιατί και αυτό είναι κάτι το οποίο επίσης σχολιάστηκε, αμφισβητήθηκε, δέχτηκε αν μη τι άλλο κριτική. Κύριε Χατζημοϊσή. Στην Ελλάδα τον Φεβρουάριο δημιουργήθηκαν 2 επιτροπές γύρω από αυτό το ζήτημα. Η Επιτροπή Εθνικής Προστασίας και η Επιτροπή Αντιμετώπισης Προβλημάτων Δημόσιας Υγείας από λιμωγόνους παράγοντες. Οι 2 αυτές επιτροπές συναποτελούνται από αξιόλογους επιστήμονες. Η πρώτη επιτρέπει τη συμμετοχή επίσης αρμοδίων από το Υπουργείο Υγείας. Είναι σημαντικό ότι αυτές οι επιτροπές στη χώρα μας συνεδριάζουν με πλήρη ελευθερία και μακριά από τα τηλεοπτικά κανάλια. Αυτό είναι σημαντικό, διότι εκεί οι επιστήμονες μπορούν να εκφράσουν και δυσάρεστες αλήθειες και δύσκολα ζητήματα και δεδομένα τα οποία δεν είναι πάντα δημοφιλή. Κατόπιν συντάσσεται ένα κείμενο το οποίο περνά ως υλικό για την επίσημη ενημέρωση. Και εκεί είναι που πρέπει να εστιάσουμε. Αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Γενικά, παρά τα επιμέρους προβλήματα ή κριτικές που μπορεί κάποιος να εγείρει, γίνεται με πολύ αποτελεσματικό τρόπο και στο μέτρο που αυτό λειτουργεί, νομίζω ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Υπάρχει ένα άλλο θέμα και αυτό το θέμα έχει προκύψει, αν θέλετε, εισαγόμενο από το τι συμβαίνει σε άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εκεί δυστυχώς είχαμε περιπτώσεις όπου ασκούνταν πιέσεις σε επιστήμονες από πολύ σημαντικούς φορείς, κυβερνητικούς, επιχειρηματικούς, εκκλησιαστικούς κλπ. Γεγονός που δημιούργησε δικαιολογημένη καχυποψία στον κόσμο για το τι λέγεται σε αυτές τις επιτροπές. Στη χώρα μας επίσης συμβαίνει κάτι διαφορετικό. Δόξα τω Θεώ, τα μέλη των επιτροπών έχουν το δικαίωμα άσκησης δημόσιου λόγου και αρκετοί από αυτούς το ασκούν, απαντώντας σε τηλεοπτικές ή ραδιοφωνικές συνεντεύξεις, αρθρογραφώντας κλπ. Αν θέλετε, έχει νομίζω πολύ μεγάλο δίκιο η κυρία Τσινόρεμα που θέτει το ζήτημα της συνοχής του επιστημονικού μηνύματος όταν αυτό διαχέεται σε ένα ευρύ και μη ειδικό κοινό. Χωρίς να θέλω βέβαια να εμποδίσω τον οποιονδήποτε επιστήμονα στο πλαίσιο της υγιούς ανταλλαγής απόψεων σε ένα συνέδριο, σε ένα εργαστήριο, σε μια ανοιχτή επιστημονική συζήτηση. Ναι, είναι αντιληπτό αυτό. Είναι διαφορετικά χαρακτηριστικά. Διαφορετικό ακροατήριο, διαφορετικές συνθήκες. Ακριβώς. Πάντως, εγώ θα, παρακολουθώντας έτσι όλη αυτή το διάστημα, μια χαρά υπάρχουν και οι διαρροές, όσο κλειστές και αν είναι οι επιτροπές, έτσι.
Μια χαρά βγαίνουν και τα νέα πριν γίνουν επίσημες ανακοινώσεις. Και δεν είναι μόνο δεν είναι φαινόμενο μόνο ελληνικό. Να διευκρινίσουμε όλη την εικόνα και ως προς το τι γίνεται και όταν είναι κλειστές οι κάμερες, επειδή το θίξατε, για να είμαστε καθόλου δίκαιοι, αλλά και ότι δεν είναι μόνο ελληνικό φαινόμενο. Επειδή νωρίτερα τοποθετηθήκατε, κυρία Αρταβάνη, και εσείς πιο χαρακτηριστικά στο ζήτημα της ίσης, αν θέλετε, του δικαιώματος, του ίσου δικαιώματος προς όλους στο να έχουν πρόσβαση στο εμβόλιο ή όχι. Αναφέρατε το τρανό παράδειγμα της Αφρικής, όπου εκεί η τραγική ηρωνία είναι ότι εκεί παράγεται από αρκετές εταιρείες και μόνο εκεί δεν θα φτάσει ενδεχομένως, άμεσα μάλλον όχι, ενδεχομένως και στο άμεσο μέλλον το εμβόλιο. Ένα άλλο φαινόμενο, το οποίο επίσης είδαμε τουλάχιστον στο μεγαλύτερο μέρος της Ευρώπης, είναι οι εμβολιασμοί από πού και πώς ξεκίνησαν. Εδώ ασκείται πάρα πολύ σκληρή κριτική. Θέλω το σχολείο σας και θέλω, κυρία Τσινόρεμα, σε σύντομες τοποθετήσεις, σας παρακαλώ πολύ και τους δύο, και την ηθική διάσταση κυρίως, του εάν υπάρχει και αν υπάρχει που είναι το όριο του εμβολιάζομαι επειδή είμαι ηγέτης χώρας για να δώσω το παράδειγμα ή για να παρακινήσω, και που υπάρχει διαχωριστική γραμμή από το ότι έχει προτεραιότητα το πολιτικό σύστημα και οι εκπρόσωποι αυτού από τον υπόλοιπο πληθυσμό, ειδικά αυτές τις μέρες που έχει ξεκινήσει. Να θυμίσω ότι στην Πορτογαλία, για παράδειγμα, όχι σε αρκετές, στην Πορτογαλία οδηγήθηκαν ακόμα και σε παραιτήσεις πολιτικά πρόσωπα, αλλά ειδικά αυτές τις μέρες που έχει ανοίξει και η συζήτηση με το αν φτάνουν τα εμβόλια, με το αν θα μοιραστούν στην Ευρώπη τα εμβόλια, με το αν θα μοιραστούν ισόποσα στις ευρωπαϊκές χώρες τα εμβόλια και το καθεξής. Με ρωτάτε την κυρία Τσινόρεμα. Ελάτε ελεύθερα. Όποιος από εσάς θέλει να ξεκινήσει, ας τοποθετηθεί. Σας παρακαλώ, κυρία Τσινόρεμα. Ευχαριστώ. Ναι, λοιπόν, και εδώ έχω νομίζω δύο είναι τα ζητήματα. Το ένα είναι το ζήτημα της παγκόσμιας δικαιοσύνης στο θέμα των εμβολιασμών. Έχετε πάρα πολύ δίκιο. Υπάρχει κάτι πολύ άδικο να το χρειάζονται πληθυσμοί αυτή τη στιγμή σε διάφορα μέρη του πλανήτη, γιατί έχουν μεγάλη έξαρση της πανδημίας, και να μην μπορούν να το λάβουν γιατί δεν έχουν κάνει συμβόλαια, δεν έχουν συμφωνήσει και δεν έχουν πληρώσει για να αγοράσουν το εμβόλιο. Υπάρχει, όπως ίσως θα γνωρίζετε, ένα δίκτυο, μια παγκόσμια, υπό την αιγίδα του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, το COVAX Alliance, που ακριβώς προσπαθεί να αντιμετωπίσει αυτό το τεράστιο πρόβλημα δικαιοσύνης όσο αφορά τους εμβολιασμούς. Να λάβουμε υπόψη μας ότι δεν πρόκειται να περιστύλουμε αυτό το φωνικό ιό, δεν μπορούμε να τον εξαφανίσουμε, αλλά να τον περιστύλουμε, εάν δεν εμβολιαστεί ο παγκόσμιος πληθυσμός. Πρέπει να αποφύγουμε τον εμβολιαστικό εθνικισμό. Έχουν ήδη σπεύσει χώρες οι οποίες είχαν τη δυνατότητα και έχουν παραγγείλει υπερπολαπλάσιους αριθμούς εμβολίων από αυτούς που χρειάζονται με βάση τον πληθυσμό της χώρας τους. Γιατί? Αποτέλεσμα είναι να καθυστερεί η δυνατότητα παραγωγής και να δοθεί σε άλλες χώρες. Η Αγγλία έχει παραγγείλει 600 εκατομμύρια. Δεν είναι 600 εκατομμύρια πληθυσμός. Η Μεγάλη Βρετανία εννοώ. Εδώ λοιπόν χρειάζεται μια παγκόσμια συνεννόηση. Μια παγκόσμια συνεννόηση ανάμεσα σε όλους τους φορείς και τις κυβερνήσεις, να γίνει πιο δίκαιη η κατανομή. Το COVAX προσπαθεί να εξασφαλίσει 2 δισεκατομμύρια δολάρια με συμμετοχή και από δωρεές και ιδιωτικούς φορείς και κυβερνήσεις. Συμμετέχουν 180 χώρες σε αυτό, για να δοθούν εμβόλια στην Αφρική. Είναι πάρα πολύ άδικο σήμερα το ότι η Αφρική, στην οποία μένεται ο κορονοϊός, θα πάρει τα εμβόλια, θα αρχίσει να στέλνει η Pfizer εμβόλια σε 2 μήνες από τώρα. Είναι πάρα πολύ άδικο, νομίζω, τέλος Φεβρουαρίου, αν θυμάμαι καλά. Είναι άδικο να μην υπάρξει μέριμνα
για να δοθούν τα εμβόλια εκεί που υπάρχει η μεγαλύτερη ανάγκη αυτή τη στιγμή. Το δεύτερο ζήτημα είναι η προτεραιότητα, στην οποία αναφερθήκατε, εντός πλέον των χωρών μας, η προτεραιότητα, και αναφέρατε τους ηγέτες και τους πολιτικούς και το πολιτικό σύστημα. Ναι, νομίζω ότι ήταν καλό και είναι καλό, γιατί δίνουν το παράδειγμα. Οι ηγέτες, η βασίλισσα στο Ηνωμένο Βασίλειο για παράδειγμα, εμβολιάστηκε μπροστά στις κάμερες. Είναι ένα καλό μήνυμα, ένα μήνυμα αποδοχής που λέει το κάνω κι εγώ. Δεν το λέω ότι πρέπει μόνο να το κάνετε, αλλά το κάνω κι εγώ. Τώρα, το πού θα σύρουμε τη γραμμή και πώς οι πολιτικοί πρέπει να εμβολιαστούν είναι άλλο θέμα. Δεν πρέπει να εμβολιαστεί όλη η Βουλή των Ελλήνων για να πιστούμε ότι το εμβόλιο πρέπει να γίνει. Η πρόεδρος της Δημοκρατίας, ενδεχομένως οι πρόεδροι, οι αρχηγοί των κομμάτων. Κατά τα λοιπά όμως, στο σύστημα προτεραιοποίησης που θα φτιάσουμε πρέπει να λάβουμε υπόψη μας, πέρα από τους υγειονομικούς που έρχονται πρώτοι, τις ευάλωτες ομάδες, τους ηλικιωμένους, με βάση την επιστημονική διάγνωση, έτσι πρέπει να γίνει, υπάρχει και η δημόσια διοίκηση. Άρα και η δημόσια διοίκηση, δηλαδή οι υπάλληλοι στη δημόσια διοίκηση θα πρέπει να εμβολιαστούν, ειδικά αυτοί που είναι σε τομείς εχμής, για να μπορέσουν να ανταποκριθούν στις ανάγκες και να μπορούν, του ρόλου τους και να βοηθούν κι άλλους. Άρα στο ερώτημα που έχει έρθει, κυρία Τσινόρα, σας διακόπτω εσκεμμένα, γιατί το ερώτημα που έχει έρθει είναι συναφές με αυτό το οποίο θίγεται. Τώρα αναφέρεται βεβαίως κυρίως στους ηλικιωμένους. Συμφωνούν, λέει ο φίλος που μας έχει στείλει το μήνυμα, οι προσκεκλημένοι σας, με την απόφαση της ελληνικής πολιτείας να εμβολιαστούν πρώτα οι πιο ηλικιωμένοι αντί των νεότερων, που είναι και οι κύριοι υπεύθυνοι για τη διασπορά του ιού? Ευχαριστώ πολύ. Γιάννης Γουλιέλμος, έχει και υπογραφή. Συμφωνώ. Μια που έχω το λόγο, ας πω καταχρηστικά ίσως. Συμφωνείτε και στα δύο σκέλη καταρχήν, γιατί εδώ έχει δύο τοποθετήσεις. Πρώτα, να εμβολιαστούν οι ηλικιωμένοι, και δεύτερον, ότι οι νεότεροι είναι και οι κύριοι υπεύθυνοι της διασποράς του ιού. Συμφωνώ. Ως προς το πρώτο. Συμφωνώ, είναι θέμα δικαιοσύνης να υποστηριχτούν οι πλέον ευάλωτοι. Με άλλα λόγια, αυτοί που το έχουν περισσότερο ανάγκη. Το κριτήριό μου λοιπόν για τη δίκαιη διανομή είναι ποιος το έχει περισσότερο ανάγκη. Ναι, το έχουν περισσότερο ανάγκη τα ηλικιωμένα άτομα, γιατί είναι τα πιο ευάλωτα αν προσβληθούν. Μετά αυτοί που έχουν υποκείμενα νοσήματα είναι τα πιο ευάλωτα. Είναι κριτήριο δικαιοσύνης. Το δεύτερο σκέλος που είπατε... για τους νεότερους, που είναι οι κύριοι υπεύθυνοι διασποράς του ιού. Αλλά όπως είπαμε νωρίτερα, το εμβόλιο δεν εμποδίζει τη διασπορά, πρωτίστως προστατεύει τον εμβολιαστέντα και την εμβολιαστήσα. Άρα δηλαδή ο ρόλος του εμβολίου δεν είναι να μην συνεχίσει να διασπείρεται ο ιός. Μπορεί να είναι και αυτό. Να προστατευτεί όποιος έχει εμβολιαστεί. Αλλά προστατεύεται ο ίδιος. Έτσι. Άρα λοιπόν, όσο πιο πολύ το έχει ανάγκη ένας να προστατευτεί, πρέπει να προηγηθεί στη λίστα της προτεραιότητας. Μάλιστα. Κυρία Ταβάνη. Να μην παρεξηγηθώ όμως, να τονίσω σε όλους τους τόνους, και οι νέοι προσβάλλονται από τον ιό. Και μάλιστα τώρα στο δεύτερο κύμα της πανδημίας είδαμε ότι έπεσε και ο μέσος όρος ηλικίας. Όλο και πιο νέοι άνθρωποι προσβάλλονται. Αλλά αυτοί οι οποίοι υποφέρουν τις χειρότερες συνέπειες είναι οι άνθρωποι σε μεγαλύτερες ηλικίες. Πού το ανοσοποιητικό του σύστημα. Βέβαια, εδώ πέρα να σημειώσουμε ότι, γιατί θα έρθει ο κύριε Χατζημοϊσή κατά τη διάρκεια της συζήτησης λίγο αργότερα και σε εσάς, να πούμε ότι είναι και εκείνοι οι οποίοι μάλλον έχουν φοβηθεί περισσότερο, ή τουλάχιστον έχουν εκφράσει περισσότερο τη φοβία τους. Οπότε εδώ πέρα τώρα νιώθουν μια μεγαλύτερη και ευθύνη και ανησυχία, για να μην το ονομάσω εγώ φόβο. Θα μας το εξηγήσετε εσείς αμέσως μετά. Κύριε Αρταβάνη. Το αν οι νεότεροι είναι οι κύριοι υπεύθυνοι για τη διασπορά του ιού σηκώνει πάρα πολύ νερό. Δεν το ξέρουμε αυτό σίγουρα. Ίσως οι νεότεροι είναι αυτοί που προσέχουν λιγότεροι, φοράνε λιγότερες μάσκες, πάνε σε μπαρ πιο πολύ από ό,τι πάω εγώ, και ίσως γι' αυτό λένε αυτή την κουβέντα. Εντάξει, και μεγαλύτερες ηλικίες τώρα, αν θέλετε να κάνουμε αντίλογο, πηγαίνουν στην εκκλησία. Εντάξει, ναι, έχετε δίκιο. Ναι. Λοιπόν, αποτέλεσμα της ιστορίας είναι ότι είναι πιο πιθανό να πεθάνει ένας γέρος από ένα νέο. Βεβαίως υπάρχουν και οι απόψεις ότι γέρος είναι, ας πεθάνει. Γιατί να στενοχωριόμαστε γι' αυτό. Εντάξει, λοιπόν, αυτό που είπε η κυρία Τσινόρμα είναι το πιο σωστό. Δηλαδή, αυτοί που είναι πιο επικίνδυνο
να πεθάνουν, να αρρωστήσουν βαριά, αυτοί πρέπει να πάρουν πρώτα τα εμβόλια. Τώρα το αν ο Πρωθυπουργός θα πάρει εμβόλιο ή όχι, το βρίσκω είναι μάλλον έτσι είναι για να γίνεται κουβέντα δηλαδή. Μιλάμε για νούμερα. Δεν έχει ηθική διάσταση, δεν αναφερόμαστε στον ηγέτη, αναφερόμαστε σε όλη την υπόλοιπη εικόνα. Κυρία Μπουσδούκου, αν 200 άνθρωποι ή 300 πάρουν εμβόλιο και δεν πάρουν 3 εκατομμύρια, αυτές είναι οι διαφορές. Τώρα το αν θα πάρει η Βασίλισσα της Αγγλίας για λόγους, όπως είπατε εσείς, να δείξει ότι τέλος πάντων ότι είναι ασφαλές, εντάξει, το δέχομαι αυτό. Τώρα από εκεί και πέρα τώρα το κάνει η Βασίλισσα της Αγγλίας. Ποιος θα το κάνει και ο άντρας της, τα παιδιά της, οι θείοι της, οι συγγενείς της, δεν ξέρω. Αυτά δεν είναι... Είναι αστείες κουβέντες, αν μου επιτρέπετε. Ναι, ο καθένας εκφράζει την άποψή του. Γιατί εδώ πέρα είπαμε ότι στην Πορτογαλία οδηγήθηκαν σε παραιτήσεις. Προφανώς δεν παραιτήθηκαν για αστείο λόγο, ασκήθηκε μια κριτική εκεί πέρα κοινωνική. Κύριε Χατζημοϊσή. Για να θέσουμε ένα δημογραφικό πλαίσιο όσον αφορά αυτό το ζήτημα. Στην Ελλάδα τα άτομα 80 έως 84 ετών αριθμούν 414.000. Δηλαδή σχεδόν το 20% του πληθυσμού αυτής της χώρας είναι προχωρημένοι υπερήλικες. Και είναι χρέος του συστήματος δημόσιας υγείας να μεριμνήσει για αυτό. Αυτό το ζήτημα βέβαια θέτει πάρα πολλά ερωτήματα για το πώς έχουμε δομηθεί ως χώρα, ως οικονομία, ως παιδεία, ως μέρος του ανεπτυγμένου κόσμου. Αυτή τη στιγμή όμως προέχει η προστασία των ευάλωτων ομάδων και οι υπερήλικες είναι μια ευάλωτη ομάδα, οπότε πρέπει να κάνουμε ό,τι είναι εφικτό για να τους προστατεύσουμε. Όσον αφορά τους νέους, εκεί η συζήτηση είναι αρκετά πιο περίπλοκη. Ξέρετε, αυτή η πανδημία δεν είναι η πρώτη. Είχαμε μια πολύ ανεπτυγμένη επιδημία το 2003 με τον SARS-CoV-2. Μετά από αυτή την επιδημία γίναν πάρα πολλές έρευνες, κυρίως από σημαντικά κοινωνικά επιστημονικά ερευνητικά προγράμματα. Και η δική μου ανάγνωση αυτών των ερευνών μέσα στα χρόνια είναι ότι ο κύριος μοχλός παραβατικότητας έναντι μέτρων προστασίας της δημόσιας υγείας δεν είναι ο φόβος, είναι η ανία. Είναι το γεγονός ότι οι άνθρωποι δεν έχουν μάθει να ζουν με τον εαυτό τους. Δεν έχουν μάθει να προχωρούν την καθημερινότητά τους χωρίς ραγδαία εναλλαγή ερεθισμάτων. Οπότε η υποχρεωτική περιοριστικότητα εντός της οικίας τους είναι κάτι ανυπόφορο για πολλούς από αυτούς. Ιδιαίτερα σε νεότερες ηλικιακά ομάδες. Αυτό μάλιστα εντείνεται όταν γίνεται αντιληπτός αυτός ο περιορισμός ως κάτι το οποίο επιβάλλεται από συγκεκριμένους φορείς. Και γι' αυτό έχουμε το φαινόμενο όταν πλέον εξαντλούνται οι πρώτοι τρόποι διασκέδασης της ανίας, δηλαδή όταν πλέον δεν υπάρχουν άλλα serial στο Netflix για να δει κανείς, να προχωρά σε άμεση κρούση ή άμεση άρση αυτών των περιοριστικών μέτρων, με πολύ σοβαρό αντίκτυπο στη δημόσια υγεία. Κύριε Χατζημοϊσή, συγγνώμη, αυτό που λέτε δηλαδή τώρα είναι ότι επειδή δεν μπορούμε, γιατί το έχουμε ακούσει, το έχουμε συζητήσει και μεταξύ μας, έκατσα, έμεινα με τον εαυτό μου, το εκλαϊκεύω πάρα πολύ τώρα για να μιλήσουμε λίγο τη γλώσσα και των όσοι μας παρακολουθούν. Έκατσα με τον εαυτό μου, δεν μπορώ να κάτσω παραπάνω με τον εαυτό μου. Είδα και Netflix που αναφέρατε, δεν έχει άλλο Netflix, ας πάσω κάποιο μέτρο. Δηλαδή είναι φυσιολογικό. Κοιτάξτε. Είναι στη φύση μας να μπορούμε να αντέχουμε αυτή την κατάσταση. Κοιτάξτε, ο κάθε άνθρωπος έχει διαφορετική συναισθηματική ωριμότητα. Δεν είναι θέμα ηθείας καταρχάς αυτό. Είναι θέμα του τι είδους αυτοέλεγχο μπορούμε να πραγματώσουμε. Έχει διαπιστωθεί ότι οι άνθρωποι οι οποίοι είναι επιρρεπείς στην ανία έχουν μειωμένη ικανότητα να εστιάσουν σε ένα πρόβλημα για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Γι' αυτό και η πρακτική στην οποία εμείς καθημερινά εμπλεκόμαστε,
ως ερευνητές, ως δημοσιογράφοι, ως φιλόσοφοι, ως οτιδήποτε κάνει ο καθένας, ως απλοί μάστορες. Πρέπει να αφιερώσουμε για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα όλη την ενέργειά μας σε ένα πρόβλημα. Αυτό είναι κάτι που για κάποιους ανθρώπους δεν είναι εξίσου ευχάριστο ή εύκολο. Τι συμβαίνει εκεί? Εκεί έρχονται να βρουν γόνιμο έδαφος οι θεωρίες αμφισβήτησης των γεγονότων. Όσοι δηλαδή δεν μπορούν να αντέξουν μια κατάσταση απουσίας διαρκών εναλλαγών, απουσίας μετακινήσεων, απουσίας σωματικής επαφής, χρειάζονται μια διαδικασία ορθολογικοποίησης της δυσφορίας τους. Οι θεωρίες συνωμοσίας προσφέρουν αυτή τη λύση. Αρνούνται τα δεδομένα, αρνούνται την πραγματικότητα, αρνούνται τις επιστημονικές ενημερώσεις και έτσι κάποιος ο οποίος δεν μπορεί πλέον να μείνει άλλο στο διαμέρισμά του, αιτιολογεί την αντικοινωνική συμπεριφορά του παραπέμποντας σε όλα αυτά τα παρανοϊκά σενάρια. Δηλαδή, η κλασική ερμηνεία του τι συμβαίνει, όπως ότι διάβασα κάπου ότι δεν υπάρχει ιός ή ότι υπάρχει ιός αλλά δεν είναι θανατηφόρος και γι' αυτό δεν θα ακολουθήσω τα μέτρα τα οποία επιβάλλει η κοινή λογική, δεν ισχύει. Αυτό το οποίο ισχύει είναι ακριβώς το αντίστροφο. Η υπαρξιακή ανάγκη να αποφύγω μία πηγή δυσφορίας για μένα με οδηγεί στο να βρω τρόπους αιτιολόγησης του ότι εγώ αποφασίζω να πράξω με τρόπο διαφορετικό από τους συνανθρώπους μου. Ακόμα και αν αυτό έχει δυσάρεστες συνέπειες για εμένα τον ίδιο. Δεν λέω ότι είναι ορθολογικό, δεν πρέπει όμως να αγνοήσουμε ό,τι συμβαίνει και να το αντιμετωπίσουμε για αυτό που είναι. Ας μην το ωρεοποιούμε, θα έλεγα πολύ απλά. Και αυτό συνδέεται με το πόσο διαφορετικά είναι τα δύο κύματα της πανδημίας. Στο πρώτο κύμα, Φεβρουαρίου-Μαΐου, το συναίσθημα που κυριαρχούσε ήταν ο φόβος. Τώρα το συναίσθημα είναι η αγωνία. Είναι δύο διαφορετικά βιώματα αυτά. Στο φόβο ο κίνδυνος είναι εξωγενής. Είναι σαφής και ο τρόπος αντιμετώπισης του είναι να υψώσουμε μία ασπίδα απέναντί του. Στην αγωνία ο κίνδυνος δεν είναι μόνο εξωγενής. Προέρχεται και από εμάς, διότι πλέον τώρα καταλαβαίνουμε όλοι σε μικρότερο ή μεγαλύτερο βαθμό ότι δεν είμαστε άμυροι του τι θα συμβεί. Οι δικές μας επιλογές έχουν αντίκτυπο στο πώς θα εξελιχθεί το άμεσο μέλλον. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι είμαστε υπόλογοι για το πώς θα διαμορφωθούν τα πράγματα, όχι μόνο για εμάς, αλλά για την οικογένειά μας, τους συντρόφους μας, την κοινωνία γενικότερα. Και αυτό είναι κάτι για αρκετούς όχι ευχάριστο. Για αρκετούς είναι κάτι το οποίο αυξάνει το επίπεδο ευθύνης, ναι. Και δεν είμαστε όλοι εξίσου συναισθηματικά όριμοι να το εξεργαστούμε αυτό. Αυτό που μας περιγράφεται είναι πολύ χρήσιμο, θα χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη, γιατί κατανοούμε ότι στην κάθε μορφή αντίδρασης, είναι τώρα οι συνωμοσιολόγοι όπως χαρακτηρίζονται, είναι οι αρνητές, είναι όσοι αντιδρούν, καταλαβαίνουμε ότι δεν πρόκειται για μία ομάδα με ενιαία κοινά χαρακτηριστικά απαραίτητος. Και αυτό χωρίζεται και σε διαφορετικές χρονικές περιόδους, καθώς προχωράμε όλο και περισσότερο χέρι-χέρι ουσιαστικά με αυτή την πανδημία. Μήπως αυτό είναι το restart που θα πάμε να κάνουμε, να μάθουμε να συμβαδίζουμε και να συνυπάρχουμε με την κατάσταση αυτή που μας βρήκε πριν από ένα χρόνο και κάτι. Ωραία. Να απαντήσω εγώ πριν πάρουν το λόγο οι συνάδελφοι. Βεβαίως, ελάτε. Θα σας παρακαλέσω μόνο λίγο πιο σύντομες απαντήσεις όλους. Ήδη έχουμε ξεπεράσει τη μία ώρα. Δεν έχουμε δώσει το λόγο στον κόσμο που μας παρακολουθεί και πρέπει να παρακολουθήσουμε και μία συνέντευξη που έχουμε μαγνητοσκοπημένη. Ελάτε, κύριε Χατζημοϊσή. Τότε μόνο δύο σημεία. Το πρώτο είναι ότι το αντιεμβολιαστικό κίνημα και ο σκεπτικισμός του δεν εμφανίστηκαν πριν 10 μήνες. Υπάρχουν εδώ και δεκαετίες. Η διαφορά τώρα είναι ότι για πρώτη φορά
Αυτοί που καλούνται να εμβολιαστούν δεν είναι τα μικρά μας παιδιά. Είμαστε εμείς οι ίδιοι. Αυτό έχει αλλάξει τελείως τη ρητορική τόσο υπέρ όσο και κατά της νομιμότητας των εμβολίων. Το δεύτερο το οποίο θα ήθελα να τονίσω είναι ότι η μελλοντολογία δεν είναι καλός σύμβουλος σε τέτοιες περιπτώσεις. Μάλιστα, μας οθεί σε μια παθητικότητα απέναντι στα γεγονότα, τα οποία προσεγγίζουμε ως αντικείμενο προβλέψεων. Στην πραγματικότητα όμως, εμείς είμαστε μέρος της διαδικασίας. Δεν είμαστε κάπου εκτός κοινωνικής πραγματικότητας ή εκτός πανδημικής κρίσης και απλά παρατηρούμε τι συμβαίνει. Από το τι στάση θα υιοθετήσουμε εμείς, θα διαμορφωθεί και το αντίστοιχο μέλλον. Και αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να λάβουμε σοβαρά υπόψη όταν απλά κάνουμε ασκήσεις επί χάρτου για το πώς θα προχωρήσει η νέα εποχή. Πρέπει να μπούμε σε μια άλλη λογική. Αυτό το οποίο μας λείπει δεν είναι η ελπίδα, μας λείπει το θάρρος. Καλά, μας λείπει και η ελπίδα, κύριε Χατζημωυσή. Εννοείται, αλλά δεν αρκεί η ελπίδα. Χρειάζεται οι ίδιοι να ενεργοποιηθούμε. Σωστά. Το θέμα είναι ότι ένα μεγάλο μέρος του κόσμου, και έτσι βάζω και τον εαυτό μου μέσα γιατί νομίζω ότι μπαινοβγαίνουμε λίγο σε αυτή τη συνθήκη, έχουμε την αίσθηση ότι θα γυρίσουμε στην προ-κορονοϊού κατάσταση. Αλλά εδώ πέρα αρκετές αλλαγές, και δεν αναφέρομαι μόνο στις επιστήμες που εκπροσωπείται ο καθένας από εσάς, αναφέρομαι και σε άλλα ζητήματα εργασιακά, σε άλλα ζητήματα κοινωνικά, σε άλλα ζητήματα ουσιαστικά τρόπου ζωής, ενδεχομένως να παραμείνουν, ενδεχομένως να μην αλλάξουν. Άρα, γι' αυτό είπα πριν, σε ποιο ακριβώς χρονικό σημείο επανεκκινούμε και άρα από τι επανεκκινούμε. Ένα ερώτημα, και τοποθετήστε εκτενώς, κυρία Τσινόρεμα και κύριε Αρταβάνη, που έχει έρθει και το βλέπουμε στην οθόνη μας. Οι θεωρίες συνωμοσίας αναγνωρίζονται από τα κοινωνικά μέσα ως βλαπτικές προς το ευρύ κοινό. Μεγάλο μέρος του περιεχομένου αυτού λογοκρίνεται και απομακρύνεται. Η σχετική συζήτηση αναλώνεται στο εάν οι εταιρείες έχουν το δικαίωμα ή όχι να αποφασίσουν σχετικά. Πώς μπορεί να ενδυναμωθεί, λοιπόν, καταλήγει το ερώτημα, ο κόσμος απέναντι στις θεωρίες αυτές. Ελάτε, κυρία Τσινόρεμα. Κοιτάξτε, είναι τόσο πολλά και πυκνά τα θέματα που θα μπορούσαμε να μιλάμε όλη τη νύχτα εδώ. Θέλω να πω πρώτον ένα σχόλιο, θα έρθω και θα σχολιάσω και αυτό που έχει γράψει ο ακροατής, ο τηλεθεατής, ο θεατής και ο ακροατής μας. Για το πώς θα λέμε τώρα και τον κόσμο διαδικτυακά, είναι και αυτό μια καινούργια συνθήκη. Θα ξεκινήσω με αυτό που είπατε για το restart. Το restart σημαίνει να μάθουμε να ζούμε με τον κορονοϊό, να μάθουμε να ζούμε με τη διακινδύνευση και να προσαρμόσουμε τις συμπεριφορές μας, ατομικές, συλλογικές και κοινωνικές και θεσμικές, αναλόγως. Δεν είμαστε άτρωτοι, δεν είμαστε παντοδύναμοι, είμαστε το πιο ευφυές είδος του πλανήτη και να χρησιμοποιήσουμε την ευφυΐα μας για να αυτοπεριοριστούμε σε διάφορα και πολλά επίπεδα. Να μάθουμε να ζούμε με τον κορονοϊό. Πρέπει όμως να τον ελέγξουμε, δηλαδή να ζούμε πρώτα για να μάθουμε μετά τι πρέπει να διορθώσουμε και τι πρέπει να βελτιώσουμε. Είναι μερικά πράγματα, κυρία Μπουσδούκου, που πρέπει να διορθώσουμε. Παραδείγματος χάρη, ανισότητες στην υγεία. Αναφέρθηκε ο κύριος Χατζημωυσής στα συστήματα υγείας και τη σημασία που έχει αυτή τη στιγμή να μάθουμε ότι πρέπει να επενδύσουμε σε αυτά για να τα ενισχύσουμε. Και εννοώ στο μάκρο επίπεδο και στο μικρο. Εννοώ και την πρωτοβάθμια υγεία, όλες τις βαθμίδες, πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα, η τόνωση, και αυτό το λένε όλοι σε παγκόσμιο επίπεδο, των συστημάτων περίθαλψης και φροντίδας. Και να βελτιώσουμε τη δυνατότητα πρόσβασης όλων, ιδίως των ομάδων που βρίσκονται στο περιθώριο, θα μου επιτρέψετε λυπηρά να πω, της κοινωνίας, δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι είναι άστεγοι. Είδαμε στη Νέα Υόρκη, τους θέρισε ο ιός. Βλέπετε ότι επιστρωματώνεται η πανδημία από διάφορα κοινωνικά φαινόμενα τα οποία πρέπει να διορθώσουμε. Μόνο ένα είπα. Ένα άλλο είναι η εργασία. Αναφερθήκατε. Αναδομούνται οι εργασιακές σχέσεις, αλλά δεν φταίει ο κορονοϊός. Απλώς τώρα επιταχύνονται κάποιες διαδικασίες που είχαν ήδη ξεκινήσει.
Η τηλεεργασία, ευτυχώς που την έχουμε. Αν δεν την είχαμε, τι θα γινόταν? Θα είχαμε ένα τελικό lockdown και στην οικονομία τελεία και παύλα. Και χωρίς οικονομία και υγεία, είναι και τα δύο αλληλοσυνδεόμενες σφαίρες, τότε δεν μπορεί να υπάρξει κοινωνία. Άρα και η εργασία, λοιπόν. Πρέπει να δούμε τώρα την ενσωμάτωση των νέων τεχνολογιών στην ίδια την οικονομία και την εργασία. Βλέπετε το τηλεεμπόριο πώς έχει αναπτυχθεί, αλλά εδώ ένα άλλο ζήτημα δικαιοσύνης πάλι, ίση πρόσβαση. Πώς θα αντιμετωπίσουμε το ψηφιακό χάσμα? Το γεγονός ότι κάποιοι άνθρωποι είναι πολύ πίσω στη χρήση αυτών των τεχνολογιών και δεν έχουν και τα μέσα. Εδώ χρειαζόμαστε η ευνομούμενη πολιτεία να διορθώσει αυτά τα ελλείμματα και του ψηφιακού χάσματος, αν είναι να έχουμε ωφέλη όλοι ως πολίτες. Στην εκπαίδευση το ίδιο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ευτυχώς που έχουμε και την τηλεκπαίδευση. Στις σκληρές περιόδους του lockdown δεν θα είχαμε τίποτα. Βεβαίως κάνουμε πολλούς συμβιβασμούς και το ξέρουμε. Πολεμική είναι η κατάσταση, μεταφορικά μιλώντας. Χρειάζεται να μειωθεί και εδώ το ψηφιακό χάσμα και πάρα πολλά άλλα πράγματα. Ένα τελευταίο, γιατί δεν θέλω να μακρηγορώ, οι αλλαγές στην καθημερινότητά μας. Έχουμε συνειδητοποιήσει ότι οι νέες τεχνολογίες με μια βιβλικού χαρακτήρα μαζική επιτήρηση, που είναι αναγκαία για λόγους δημόσιας υγείας, το τονίζω, έχεις βάλει στο χώρο της αυτονομίας μας, του αυτοκαθορισμού μας και της ιδιωτικότητάς μας. Χρειάζονται προσοχή εδώ, ασφαλιστικές δικλείδες. Γίνεται τεράστια συλλογή δεδομένων. Γίνεται συλλογή δεδομένων ασθενών, συλλογή δεδομένων από μετακινήσεις, συλλογή δεδομένων εργαζομένων, μαθητών, φοιτητών, σχολείων, και πρέπει να γίνονται. Προσοχή, προσωρινά όμως και μόνο, και δεύτερον με ασφαλιστικές δικλείδες, με αντίβαρα, έτσι ώστε πρώτον να μην έρθουν για να μείνουν αυτές οι μορφές και δεύτερον να μην απειληθούν πυλώνες της δημοκρατικής μας ζωής. Να διαφυλάξουμε δηλαδή το αγαθό της δημοκρατίας. Αυτό. Ας ελπίσουμε ότι επειδή δεν υπάρχει από όλους, όπως είναι λογικό, πρόσβαση σε αυτού του είδους τον πολύ ευαίσθητο και σημαντικό και απαραίτητο έλεγχο που πρέπει να γίνει, ας ελπίσουμε ότι θα γίνει, γιατί είναι ένα άλλο πολύ μεγάλο κομμάτι αυτό της συλλογής δεδομένων για όλους αυτούς τους απαραίτητους λόγους, αλλά έως πού και γιατί είναι τα δύο κομβικά ερωτήματα. Κυρία Αρταβάνη, ο λόγος σε εσάς, και να προσθέσω μόνο σε όλη αυτή την κουβέντα που ανοίξαμε, ειδικά γύρω από την όποια συνωμοσιολογία υπάρχει, τους συνωμοσιολόγους ή τους αρνητές, δεν είναι και το ίδιο ακριβώς, έτσι. Το να αρνείται κάποιος κάτι δεν σημαίνει ότι πιστεύει σε κάποια θεωρία συνωμοσίας, ή ότι κάποιος έχει κάποιες αμφιβολίες δεν σημαίνει ότι δεν αναγνωρίζει την ευθύνη του ή το τι συμβαίνει. Πάντως αποδείχθηκε ότι όλες αυτές οι θεωρίες, όλα αυτά τα χαρακτηριστικά, λιγότερο ακραία, περισσότερο ακραία, συγκεντρώνοντας όλα τα χαρακτηριστικά ή επιμέρους, το πνεύμα όμως αμφισβήτησης της πανδημίας δεν αφορούσε μόνο συζητήσεις οι οποίες εξαντλήθηκαν στα σπίτια μας, στα μπαρ, όσο και όπου ήταν ή είναι ανοιχτά, ή στις πλατείες ή όπου συζητάμε τώρα, αλλά μπήκαν ακόμα και κυριάρχησαν μάλιστα για αρκετό καιρό στον κεντρικό δημόσιο λόγο. Το είδαμε στην Αμερική, Ντόναλντ Τραμπ, το είδαμε στη Μεγάλη Βρετανία, Μπόρις Τζόνσον, το είδαμε στη Βραζιλία, το είδαμε σε αρκετά σημεία του χάρτη παγκοσμίως, αν μου επιτρέπετε, και από τους ηγέτες των κρατών. Εδώ πέρα λοιπόν ήρθε και ενισχύθηκε το όποιο υπάρχον ρεύμα. Το ερώτημα λοιπόν είναι αν εδώ πέρα υπάρχει περιθώριο επίοικιας, δεδομένου ότι πάλι καταλήγουμε σε επιστημονικά ζητήματα τα οποία σχετίζονται με τον κορονοϊό, σχετίζονται με το εμβόλιο που βρισκόμαστε σήμερα και έχουμε ή θα έχουμε απέναντί μας. Δεν έχουμε αρκετές απαντήσεις, αυτό είναι κοινή παραδοχή όλων, και την ίδια ώρα όμως έχουμε σε αυτό το επίπεδο την πολυφωνία. Δεν την έχουμε μόνο στο επίπεδο των επιστημόνων που θίξατε νωρίτερα και σχολιάσατε όλοι σας. Κυρία Βοστόκου, επειδή είπατε πολλά, θα μιλήσω πολύ πολύ λίγο. Θα αναφερθώ σε 3 πράγματα πάνω στην ερώτηση που κάνατε προηγουμένως. Πότε θα γίνει το restart? Καταρχήν, δεν ξέρουμε πότε θα γίνει το restart, γιατί εξαρτάται από δεδομένα.
Εξαρτάται από τη βιολογία του ιού, εξαρτάται από την θεραπευτική αντιμετώπιση του ιού. Άρα δεν ξέρουμε ακόμα, δεν έχουμε αρκετά δεδομένα για να σας πω εγώ πότε θα αρχίσει το restart. Όπως επίσης δεν ξέρω πώς θα αρχίσει το restart. Ποιες θα είναι οι αλλαγές που έχουν γίνει, οι οποίες είναι ανεπιστρέψιμες. Δεν το ξέρω. Ότι οι ευάλωτοι πληρώνουν πάντα την ύφη είναι ένα γεγονός, αναμφισβήτητο. Είτε αυτοί είναι οι άνθρωποι που δεν έχουν σπίτια στη Νέα Υόρκη, είτε αυτοί είναι στην Αφρική, είτε είναι στον τόπο μας. Άνθρωποι που είναι λιγότερο οικονομικά ανεξάρτητοι. Λοιπόν, αυτό το πράγμα είναι ένα τεράστιο θέμα, το οποίο είναι κοινωνικό πια. Εντάξει. Το τρίτο θέμα που θέλω να πω, και απαντάω και σε μια ερώτηση που έκανε κάποιος από τους ακροατές, είναι ότι αυτό που με ρωτήσατε στην αρχή, τι μας έχει μάθει η πανδημία, τι μας έχει αφήσει ο κορονοϊός. Ένα σημαντικό, εκτός από αυτό που είπα στην αρχή, ότι η έρευνα δεν είναι πολυτέλεια και είναι αναγκαιότητα, ένα πολύ σημαντικό πράγμα είναι ότι μας προετοίμασε για την επόμενη πανδημία. Θα μου πείτε τώρα, εδώ πέρα και εγώ θα μου μιλήσει για επόμενη πανδημία. Δεν υπάρχει σχεδόν αμφιβολία από πάρα πολύ κόσμο που ξέρει από αυτά τα πράγματα και τα έχει μελετήσει, ότι κάτι τέτοιο θα ξανασυμβεί. Τώρα, πότε θα ξανασυμβεί, του χρόνου μετά από 50 χρόνια, δεν ξέρω. Αλλά αυτό που μας έδειξε η πανδημία είναι ότι είμαστε εντελώς απροετοίμαστοι για μια τέτοια τεράστια επίθεση στο σύστημα υγείας. Και αυτό δεν είναι μόνο στην Ελλάδα, εντάξει. Είναι παντού. Στην Αμερική σίγουρα. Στην Αγγλία, παντού. Είναι τέτοιες οι απαιτήσεις που μας ζητάει αυτή η πανδημία, που είναι δύσκολο να τις αντιμετωπίσουμε. Η επόμενη νομίζω θα αντιμετωπιστεί λιγάκι πιο σωστά. Σταματάω εδώ. Έχουμε ανάγκη να το κρατήσουμε αυτό το οποίο λέτε, παρά τα όσα έδειξε η απροετοιμασία, ας μου επιτραπεί αυτός ο αδόκιμος όρος παγκοσμίως της παρούσας κατάστασης, και αυτό το έχουν ομολογήσει επιστήμονες συνάδελφοί σας ή εκπρόσωποι άλλων κλάδων που επίσης έχουν πληγεί όπως όλοι οι τομείς και όπως οι ζωές μας, και κατά κοινή ομολογία η παγκόσμια κοινότητα φάνηκε τρομακτικά απροετοίμαστη. Οπότε είναι πολύ αισιόδοξο και το κρατάμε το ότι μέσα σε τόσο λίγους μήνες, με έναν τόσο άγνωστο ιό, κατάφερε κάπως να δώσει κάποια σημάδια ότι θα είναι κάπως καλύτερα προετοιμασμένοι για την επόμενη. Συμφωνώ. Ας το ελπίσουμε. Δεν μπορούμε να το διασταυρώσουμε όλοι. Ας το ελπίσουμε. Αυτό είναι κοινής λογικής από εδώ και πέρα. Ναι. Πάντα χρειάζονται τα δεδομένα όμως στη λογική. Πάντα τα δεδομένα. Βασιζόμαστε στα δεδομένα, κυρία Μπουσδούκου. Αν δεν έχουμε δεδομένα, είμαστε τυφλοί. Μακάρι να υπάρχει η πρόσβαση σε αυτά. Δεν είναι λίγοι εκείνοι που έχουν χαρακτηρίσει αυτή την... Να υπάρχει πρόσβαση στα δεδομένα. Δηλαδή, τι εννοείτε, δεν κατάλαβα. Ότι τα κρύβουν τα δεδομένα, δεν κατάλαβα, τι λέτε. Εσείς προσωπικά δεν αναφέρθηκα. Δεν υπάρχει από όλες τις ειδικότητες πρόσβαση στα δεδομένα, κύριε Ταβάνη. Όχι, λέω, νομίζετε να υπάρχει ότι πρόσβαση για να καλυφθεί μια κατάσταση η οποία είναι παγκόσμια και πολυεπίπεδη, χρειάζεται από όλες τις ειδικότητες πρόσβαση στα επιμέρους δεδομένα του κάθε πεδίου. Άρα οι επιστήμονες του κάθε πεδίου θα πρέπει να έχουν πρόσβαση στα εν λόγω δεδομένα για να τα παραθέτουμε μετά πιο έγκαιρα στο κοινό. Αυτό που περιγράφω. Δεν είναι λίγοι, το ίδιο λέμε, δεν είναι λίγοι εκείνοι που έχουν χαρακτηρίσει αυτή την περίοδο ως δυστοπία ανάλογη με αυτή που βλέπουμε πολλές φορές στον κινηματογράφο ή τη λογοτεχνία. Είχαμε λοιπόν, όπως έλεγα και στην αρχή της σημερινής μας συζήτησης, τη χαρά να μιλήσουμε με τον γνωστό συγγραφέα βιβλίων επιστημονικής φαντασίας Τετ Τσιάνγκ, ο οποίος θα ακούσουμε επισημαίνει ουσιαστικά τις ομοιότητες της πανδημίας με την επιστημονική φαντασία, αλλά μας αναλύει και τι μπορεί να σημαίνει αυτό για τους αρνητές του ιού.
Η συνέντευξη αποτελεί ένα πολύ μικρό απόσπασμα των όσων πρόκειται να πει στην παρουσία που θα έχει στο SNF Nostos Conference, στο ετήσιο συνέδριο του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος 24 και 25 Ιουνίου. Εδώ θα τον παρακολουθήσουμε να συνομιλεί με την συνάδελφο δημοσιογράφο από το IMED, Κέλλη Κική, με αφορμή, όπως είπαμε, τη συμμετοχή του στο συνέδριο. Να τον ακούσουμε και επιστρέφουμε με το σχόλιο σας πριν κλείσουμε τη σημερινή μας συζήτηση. Hello, Mr. Ted Chiang. Thank you very much for this interview. So, do you find similarities between the pandemic as an unexpected and surreal crisis and science fiction in general? I think we have all seen movies or maybe read novels where there is a plague or a pandemic. So we have a certain idea of what those look like, and our ideas have been shaped by science fiction, either Hollywood science fiction or written science fiction. The pandemic that we have been through has not looked quite like the ones that we expected from movies and books. Maybe that contributes to the fact that some people are kind of skeptical about the severity of the pandemic, because they were expecting things like streets filled with abandoned cars, those sort of images that we see a lot in those movies. And we haven't seen highways jammed with abandoned cars. So some people think, oh, well, it can't be that serious. It doesn't look like the movies. Do you think that some people have been reluctant to accept the existence of this pandemic, or probably deny the COVID vaccine importance because this pandemic feels like science fiction, but it is not so visually dramatic as a science fiction film? Movies they try to be dramatic. They are all about what looks visually dramatic. But the reality is often not visually dramatic. So I think in some ways, Hollywood may have done us a disservice by fixing a certain image of what a pandemic looks like into people's minds. I think that a lot of the, skepticism about the vaccine, I think that is a result of people actually being lied to. I think that, and lying is very different than fiction. Lying is an entirely different thing than fiction. Fiction admits up front, this is not real, but there are people who spread lies. They make up stories, but they don't admit that they are making up stories. And when there are enough people who do that, then it becomes hard to tell what is made up and what is not. What is your view on the idea that after this pandemic, we are going back to normal and that we wish to go back to normal? Should we do so, or is this an opportunity for change? I think this is actually more than an opportunity. This is a situation that demands change. We all want to go back to lives where we could go to work, go to the restaurants, we could travel. Those are all things that we miss and we want to do again. But hopefully we will get to do all those things. We need also to make sure that there are systems in place to prepare for an event like this again, because it is inevitable that it will happen again. So not everything can go back to normal, because the things that we were doing before were what made us vulnerable to this. Νομίζω ότι η τελευταία φράση, κυρία Τσινόρεμα, του Ted Chiang έρχεται και στα όσα είπατε στην εισαγωγική σας τοποθέτηση για το πώς φτάσαμε ως εδώ και τι θα αλλάξουμε από εδώ και πέρα. Άρα μιλάμε για κάτι λίγο συνδυαστικό, λίγο παλιό, λίγο καινούριο, πάντως άλλο μείγμα από το προηγούμενο. Τελευταία ερώτηση και κλείνουμε τη συζήτησή μας σιγά σιγά. Έρχεται από τις ερωτήσεις που λαμβάνουμε στην σημερινή μας συζήτηση. Είναι λίγο ρητορική ενδεχομένως, αλλά όλοι καταλαβαίνουμε την αναγκαιότητα αυτής και τολμώ να το πω αυτό
όλους αυτούς τους μήνες που και εμείς διαδικτυακά ασχολούμαστε με τις πολυεπίπεδες προεκτάσεις, επιπτώσεις και συνέπειες της πανδημίας, μας έμαθε άραγε να εκτιμάμε ο κορονοϊός προφανώς. Τώρα τι να εκτιμάμε, ο καθένας εδώ πέρα μπορεί να τοποθετηθεί όπως θέλει. Και την επιστήμη επίσης θα ήταν ένα ερώτημα, θα προσέθετα εγώ. Κύριε Αρταβάνη. Εγώ ο πρώτος. Εντάξει. Νομίζω ότι μας έμαθε ορισμένα πράγματα να εκτιμάμε. Ή θα ξεχάσουμε σύντομα. Πώς είπατε? Ή θα ξεχάσουμε σύντομα. Δεν νομίζω ότι θα ξεχάσουμε σύντομα. Θα ξεχάσουμε σίγουρα, νομίζω, προσωπική μου γνώμη. Θα ξεχάσουμε. Αλλά μας έμαθε ορισμένα πράγματα και ένα που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι η συνεργασία, το πώς συνεργάζονται διάφορα κομμάτια της κοινωνίας, της επιστήμης, επιστήμονες, κράτη, αυτό είναι κάτι που μας έχει δείξει ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πιο πολύ σημαντικό από ότι ξέραμε ότι ήταν σημαντικό, αλλά δεν το είχαμε ξεχάσει. Τώρα το ξαναθυμόμαστε. Αυτό είναι το ένα πράγμα. Το άλλο, ήθελα να πω κάτι που είπανε για dramatically visual. Ότι επειδή δεν βλέπουμε αυτοκίνητα το ένα πάνω στο άλλο, γιατί γι' αυτό δεν μας κάνει μεγάλη εντύπωση. Εάν κοιτάξει κανείς βίντεο από νοσοκομεία και αν σκεφτεί ότι η μητέρα σας, η μητέρα μου, ο πατέρας μας πεθαίνει σε ένα νοσοκομείο μόνος του, χωρίς να μπορεί να μας πάρει καν τηλέφωνο, εγώ αυτό το βρίσκω πιο δραματικό από το να βλέπω 3 αυτοκίνητα το ένα πάνω στο άλλο. Σταματάω. Κυρία Τσινόρεμα. Ναι, τι έχει αξία για να προστατεύσουμε? Έχει αξία να προστατεύσουμε 2 σπουδαία δημόσια αγαθά κατά προτεραιότητα. Την υγεία, αλλά και την περιβαλλοντική ασφάλεια. Πρέπει να σκεφτούμε λίγο τα όρια μας σε σχέση με το περιβάλλον και τη βλάβη που μπορούμε να προκαλούμε. Αναφέρομαι τώρα στους ανθρωπογενείς παράγοντες της κλιματικής αλλαγής και πόσο η κλιματική αλλαγή μπορεί να επηρεάσει την ανθρώπινη υγεία σε παγκόσμιο επίπεδο. Αυτά τα 2 αγαθά θα πρέπει να τα διαφυλάξουμε και τα συστήματά μας να αναπροσαρμοστούν και να αλλάξουν ταχύτητα αν χρειαστεί, για να προστατεύσουμε αυτά τα αγαθά, γιατί έχουν αξία. Τι άλλο έχει αξία? Η μεταξύ μας αλληλεγγύη, η μεταξύ μας επικοινωνία. Μας λείπουν οι άλλοι. Ο εγκλισμός, η απομόνωση, τι μας στερεί? Ένα στοιχείο της κοινωνικής μας φύσης, των άλλων. Ας διεκδικήσουμε λοιπόν τη σχέση μας με τον άλλο, ας πάρουμε τις σωστές προφυλάξεις, ας υιοθετήσουμε υπεύθυνη συμπεριφορά. Και τελευταίο, αλλά όχι λιγότερο σημαντικό, η σχέση της κοινωνίας με την επιστήμη. Η επιστήμη είναι σημαντική για την κοινωνία. Ήρθαν πιο κοντά, κυρία Τσινόρεμα. Έστω και με αυτή την τραγική συγκυρία, ήρθαν πιο κοντά η κοινωνία με την επιστήμη. Και η επιστήμη, ένα open science εδώ. Το open science σημαίνει και συνεργασία των επιστημόνων μεταξύ τους παγκοσμίως. Το είδαμε τα καλά αποτελέσματα με τα εμβόλια και όλα τα υποσχόμενα θεραπευτικά μέσα. Αλλά απ' την άλλη να ανοιχτεί η επιστήμη στην κοινωνία. Ανοιχτεί και προς την κοινωνία και αντιστρόφως εμείς να φροντίσουμε ώστε πράγματι να επενδύουμε στην επιστημονική έρευνα. Αυτά είχα να πω. Ευχαριστώ. Κύριε Χατζημοϊσή. Νομίζω ότι επ' αφορμή αυτής της κρίσης, ως κοινωνία είδαμε τον εαυτό μας στον καθρέφτη. Το θέαμα δεν ήταν πάντα ευχάριστο. Είναι μια μοναδική ευκαιρία να είμαστε ειλικρινείς με τα όρια μας και να επενδύσουμε στις δυνατότητές μας. Από ό,τι φάνηκε υπάρχει περισσότερο καλό στην ανθρώπινη φύση από ό,τι μπορούν να θεωρούν διάφοροι συνωμοσιολόγοι. Και αυτό είναι το οποίο θα πρέπει να κρατήσουμε και να καλλιεργήσουμε. Και να γυρίζουμε στα δεδομένα. Το κρατώ αυτό του κύριου Αρταβάνη. Το έχουμε πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη. Να ξεκινούμε από τα δεδομένα, να μην σταματήσουμε να αναρωτιόμαστε και να αμφισβητούμε, αλλά να ξεκινούμε από τα δεδομένα και όχι από όποιον μιλάει. Μόνο δεδομένα, κύριε Αποστόλου. Μόνο δεδομένα. Συμφωνώ. Και να κάνω προσθήκη και εγώ, τα δεδομένα να είναι επιστημονικά αξιόπιστα. Γιατί ο καθένας μπορεί να κάνει δεδομένα. Αυτό είναι θεωρώ προφανές. Το θεωρώ προφανές. Αλλιώς καήκαμε.
τα οποία ελέγχουμε υπό το φως όμως και των θεωρητικών μας υποθέσεων, δηλαδή η βασική έρευνα. Τα δεδομένα χρειάζεται να ερμηνευτούν. Έτσι. Σας ευχαριστώ θερμά και τους τρεις για τη σημερινή μας συνάντηση, διαδικτυακή συνάντηση και συζήτηση. Εκτάκτως να πω εγώ ότι η διάλογη του Φεβρουαρίου δεν θα είναι την τελευταία Τετάρτη του μήνα ως ήθιστε, αλλά θα συναντηθούμε 17 Φεβρουαρίου. Οι επόμενοι διάλογοι αποτελούν μέρος του τριήμερου διαδικτυακού δημοσιογραφικού φόρουμ Reflect Reform Restart του IMED, το οποίο και θα πραγματοποιηθεί 17, 18 και 19 Φεβρουαρίου. Εκεί θα ανοίξουμε μια απευθείας διαδικτυακή συζήτηση μεταξύ δημοσιογράφων και κοινού, με θέμα την πραγματικότητα και τις προκλήσεις της δημοσιογραφικής καταγραφής, της ποιότητας της ενημέρωσης, αλλά και των δεδομένων αυτών καθεαυτών, των δημοσιογραφικών δεδομένων, έτσι όπως έχουν καταγραφεί στην πορεία αυτού του ενός χρόνου πανδημίας στην Ελλάδα. Είναι η πρώτη παραγωγή ντοκιμαντέρ του IMED που πρόκειται να προβληθεί την ίδια μέρα και αμέσως μετά θα ακολουθήσει η συζήτηση, η οποία θα ανοίξει μια δημόσια συζήτηση, η οποία θα ανοίξει μαζί με όλους εσάς. Πρέπει να πω ότι η σκηνοθεσία του ντοκιμαντέρ έχει γίνει από τον Γιώργο Αυγερόπουλο. Θα είναι μαζί μας για να συζητήσουμε ό,τι ακριβώς συμβαίνει 12 μήνες στην Ελλάδα, 1 χρόνο και 2 μήνες συνολικά για ολόκληρο τον πλανήτη από την εμφάνιση της πανδημίας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια σε όλους. Και εμείς ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε πολύ.